Κανονικά, σαν επιλογή, είναι αποτυχημένη. Ωραίο γιατί... κομματάκι, δευτεριάτικο, όμορφο. Γιατί η βροχή είναι εδώ. Ναι. Το κομμάτι φύγει. Λέει Here comes the rain. Βάλε την τέτοια. Here comes the rain again. Δηλαδή. Eurythmics. Ναι. Έχει άλλα. Έχει άλλα. Ναι, ωραίο, καλό. Ναι. Καλά αυτό. Η βροχή είναι εδώ, οπότε δεν και δεν έφυγε εδώ και δύο μέρες. Αδέρφια, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα σε όλους και σε όλους. Από τη Μολμάρτη τη Θεσσαλονίκη. Ξέρετε το λέω τόσο που τη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα και καλή εβδομάδα. Είναι η Τρόικα στον λίμπερο της καρδιάς σου. Χρήστο, άστο να πηγαίνουμε έτσι. Βάλε και τέτοιο, αυτό που ζήτησε ο Παναγιώτης. Ωραίο, βάλε και αυτό. Ναι, έλα, βάλε garbage, άντε. Βάλε garbage μετά. I'm only happy when it rains. Βάλε αυτό. Άστο να παίξει όμως κάλτα, άστο. Σπιντάτο, μια χαρά είναι. Σπιντάτη Δευτέρα. In the rain. Τρισάθλιο. Από τα πιο τρισάθλια κομμάτια. Από τα πιο τρισάθλια κομμάτια. Πραγματικά. Αλλά είναι τόσο κλασικό που το λες όμορφο. Εντάξει. Riders on the storm. Λοιπόν, είναι η Τρόικα στον λίμπερο της καρδιάς σου. Είναι η 107,4 μεγάλη των FM. Παρασκευή, Δευτέρα Παρασκευή, 10 με 12. Έτσι πηγαίνουμε μαζί. Χρήστατο Τσαλτίδη, κάπου εδώ ατριγυρίζει στον ομό Θεσσαλονίκη. Παναγιώτης Παπαδόπουλας και Μάριος Ασλαμής για τους φίλους Ασλαμάς. Και φυσικά για μία ακόμη Δευτέρα, Χρήστος Κιώσης. Άκα, DJ Kios, που σίγουρα πάμπολες φορές έχει παίξει μέσα στο set list του Cult. Ποτέ. Ποιο? Θυμάσαι? Είπε ο Κιώσης, κι όμως έχω παίξει και ένα. Πρέπει να είναι από τα δύο πρώτα άλμπουμ. Lovely Woman Machine. Ναι. Πώς το είπε? Lovely Woman Machine. Lovely Woman Machine. Τα έχω, εσύ τα έχω όλα από αυτούς. Τα έχω, σχεδόν όλα τα έχω. Cult. Ναι. Πριν γίνουνε πιο αμερικάνικο ροκ. Ναι, πριν από αυτά. Αποκλείνα και από αυτά. Ναι, εντάξει. Τεράστιοι καλτ. Λατρεμένοι καλτ. Λατρεμένοι. Ιαν Άστμπερι και ο Μπίλι Ντάφι. Μπίλι Ντάφι. Και drums Matt Sorum, ο οποίος μετέπειτα πήγε στους Guns N' Roses. Ο Ντάφι 4 όμως μπορεί να διεκδικήσει εισιτήριο για τον αγώνα της Κυριακής του Μπάρα. Στο πάρτι χωρίς τελειωμό. 7 η ώρα το απόγευμα. Πάω και εναντίον ευλογημένου Λεβαδιακού. Ο οποίος ευλογημένοι υποδοσφαιριστές που θα συμμετέχουν σε αυτό το πράγμα. FM και ενώ ονοματεπώνυμο οπωσδήποτε. ΠΑΟΚ, αποστολή στο 54526. Δύο εισιτήρια για τον αγώνα της Κυριακής στη Φιέστα της Τούμπας. Αυτός είναι ο μόνος διαγωνισμός για σήμερα. Έτσι. Δύο εισιτήρια για το ΠΑΟΚ Λεβαδιακός. Το παιχνίδι στο στάδιο της Τούμπας. FM κενό ονοματεπώνυμο. Δίπλα γράφεις ΠΑΟΚ και το αποστέλεις στο 54526. 54526. 1995, όχι 96-97, είναι αυτό κάπου εκεί. Εκεί, ναι. Κάπου εκεί, ναι. Κομματάρα. Κομματάρα. Το διάλεξες. Εσύ το διάλεξες. Τώρα δεν το είπα. Α, το είπες. Ναι, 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 σωστά, ναι. Τώρα το είπα. Καλά, πριν να το λέω. Στον αέρα το είπα κιόλας. Ναι, το είπες, ναι, το άκουσα. Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, άμα να το σεμεσικό ξεπαρθένιασμα της εβδομάδας. Εγώ απορώ πως δεν είχε έρθει τόση ώρα. Να ευχαριστήσουμε. Έχουμε καλό lead-in. Βέβαια λίγο μονοδιάστατο, αλλά πολύ καλό lead-in από τον πραγματικά μονοδιάστατο, αλλά καλό. Καλό lead-in αριθμητικά, ποσοτικά από τον Κωστή Ζαζαρό. Του ευχόμαστε καλή εβδομάδα και στον Κωστή. Εσεμεσικό ξεπαρθένιασμα από τον 643 είναι ο Δημήτρης, ο οποίος λέει καλημέρα σας, καλή εβδομάδα. Εισιτήριο ΠΑΟΚ. Πάρα πολύ ωραίο. Ευγένεια είναι πολύ πολύ σημαντικό, ειδικά από τους φίλους του ΠΑΟΚ, να μην χάνουν την ευγένειά τους, γιατί χθες αντιμετώπισα τραμπούκι και συμπεριφορές και αγενέστατες. Σιγά εσύ μωρέ τώρα, άσε τώρα, άσε μας τώρα κακομύρι, σε είδα μια χαρά σου περθήκανε. Καλημέρα σας και καλή εβδομάδα, εισιτήριο ΠΑΟΚ, Δημήτρη να είσαι καλά, δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία στο ποιο μας ξεπαρθενιάζει μεσικά. Μου αρέσει πολύ ο τρόπος με τον οποίο μπαίνεις στη συμμετοχή, συμμετέχεις για το εισιτήριο. Λοιπόν, να βάλουμε λίγο τα θεματάκια μας κωδικοποιημένα. Λίγο παραπάνω, προφανώς, επειδή είμαστε περήφανοι Μακεδόνες, προφανώς, λέω τώρα εγώ, θα ασχοληθούμε με τα παιχνίδια. ΑΕΛ 1964, ΠΑΟ 1926, 1-1, ημίχρονο 0-0, Άρης 1914, Ατρόμητος 1923, 0-2, ημίχρονο 0-2 και Εργοτέλης, αν δεν κάνω λάθος, 1929. Ζητώ συγγνώμη για τον Εργοτέλη. Α, τι λέω, έλα μωρέ. Δώσε μουσική, Χρήστο. 23. Ναι, καλά θυμόμουν, καλά θυμόμουν. Εργοτέλης, 1929, γιατί θυμόμουν τα 90 χρονά τους που πήγε ο Μίξος Θεοδωράκης. Το τρελό εκείνο τριήμερο, το εορτασμό. Εργοτέλης, 1929, Ηρακλής, 1908, 1-1, ημίχρονο 0-0. Από τα γκολ του Κυριάκου του Μαζουλουξή, του έμπειρου αμυντικού, του κεντρικού αμυντικού, του Εργοτέλη και του Σίλβα Κλέιτον, του αρκετά έμπειρου Βραζιλιάνου άσου του Ηρακλέους. Γύρω από αυτά, περιμένουμε εντυπώσεις και φυσικά για ό,τι άλλο έγινε σε Ελλάδα και εξωτερικό, καθαρά αγωνιστικά σήμερα. Κρατάμε τα άλλα θέματα από αύριο και μετά. Έτσι, καθαρά λίγο πιο αγωνιστικά σήμερα. Καλημερίζουμε
και την περιοχή, την κεντρική Μακεδονία δηλαδή, με τους περισσότερους δρομείς στην Ευρώπη. Είναι πραγματικά απίστευτο. Η κεντρική Μακεδονία σχεδόν συναγωνίζεται τους Φινλανδούς σε δρομική συνείδηση. Οπότε αυτό κανονικά πάει αύριο σαν θεματική. Διαβάζουμε το τεράστιο μήνυμα που έστειλε ο Θωμάς ο Στόντον. Μου το έστειλε ψέ, να είμαι ειλικρινής. Κυριακή στο κινητό μου, ο Θωμάς ο Στόντον, ο παθός του Ηρακλέους. Ανέβηκα στον ΟΑΣΤ και πέτυχα κάτι πλατυπόδες με σταματάει το μήνυμα, εγώ φεύγω, τέλος, μια χαρά. Με κουβάλεις εδώ για 20 λεπτό, ρε φίλε. Φεύγω. Τέλος, εδώ σταματάει. Πλατυπόδες. Πλατυπόδες, ρε φίλε. Λοιπόν, από τα σειρότερα κομμάτια όλων των εποχών. Ναι, δεν τρισάθλιο. Ούτε αυτός αρέσει. Τρισάθλιο, αλλάστο. Πολλά δεν σ' αρέσουν μουσικά. Είναι τελευταία. Κλασικό κομμάτι FM Θεσσαλονίκη. Πέρα από την Παοκάρα, πολλά και μουσικά δεν σ' αρέσουν πλέον. Εντάξει, όλο ξεχνάω. Ρε Χρήστο, ποιοι είναι? Ο Μέλβιν Τζέιμς. Ο Μέλβιν Τζέιμς. Φίλε, αυτό αν μου το πεις μετά, άλλες 30 φορές. Πάλι θα σε ρωτάω, ποιος είναι. Εγώ στέλνω ένα μήνυμα στο Μέλβιν. Μέλβιν, ψυχάρα, για πάντα πάω κάρα. Έτσι. Come in, come out of the rain. Αυτός είναι ο τίτλος. Yeah. Come in, come out of the rain. Άντε, πες μας. Κλασικό Θεσσαλονίκη. Πλατυπόδες. Μπες λιγάκι με το κομμάτι και μετά διαβάζω μήνυμα Θωμά Στόντον. Στα πρώτα 22 δευτερόλεπτα σκορπιονίζει το κομμάτι. Ευτυχώς το μάζεψε. Τι Σκόρπιον. Ευτυχώς τα πρώτα 22. Καμία σχέση. Τι Σκόρπιον. Γιατί? Τι σχέση με Σκόρπιον σε αυτό, μωρέ. Μόνο αν το κάνεις καλά, σαν τη αριθμό, όλα είναι. Αν το κάνεις άλλη είναι ορχήστρωση. Πω, πω, δεν το μπορώ το κομμάτι αυτό. Περίεργος που έχεις γίνει. Αλλά το λατρεύει κόσμος. Είναι με αυτά τα κομμάτια έβγαζε μεροκάμα το χειρουργείο. Πολύ καλά έκανε, φίλε. Αυτά ήθελε ο κόσμος. Δίψα για τέτοια μουσική. Αυτά ήθελε ο κόσμος. Αυτά πρόσφερε. Όχι, όσοι κατάλαβε τι γίνεται. Όχι, ωραίο. Οπότε, το, ωραίο. Ξέρω άλλους που πεθαίνουν με αυτό. Δεν σ' αρέσει εσένα, κατάλαβε τι γίνεται. Ναι, εμένα δεν μου βγαίνει καθόλου. Θωμά Στόντον λοιπόν λέει στο μήνυμα. Ανέβηκα στον ΟΑΣΤ και πέτυχα κάτι πλατυπόδες με περιφέρεια Κιλκής και κάτι μπούλιδες με τα νούμερα και τα μετάλλια στο λαιμό. 15 ευρώ στο κεφάλι. Την έκαναν τη λεζάντα. Συγγνώμη, κυκλοφορούσε άνθρωπος με το μετάλλιο. Πρέπει να είσαι πολύ κομπλεξικός. Πρέπει καλά, να είσαι. Αλλού ήσουν. Πρέπει. Δεν δούλευα χθες, ευτυχώς δηλαδή. Πάντα δεν βλέπεις. Σάββατο ξημέρο, Κυριακή ξημέρο πήγα να μαλώσω με κάποιους. Πήγα να πάω σε μονόδρομο. Σε μονόδρομο του ταξί. Έλα, λέω ρε φίλε, να σου κάνω το κυκλάκι, δεν θα το χρεώσω. Έλα ρε φίλε, τώρα μου κάνει το κυκλάκι, μου λέει. Μπες λίγο στο μονόδρομο. Δεν μπαίνω, του λέω ρε φίλε. Δεν μπαίνω. Τα πληρώνεις εσύ με το μονόδρομο. Τρελός είσαι, ρε. Ταξί θα μπω για να κάνεις το. Για να αρχίσει να περπατήσει 20 μέτρα. Αλήθεια, λέει, περπατώ με τα μεταλλεία. Καλά, συγγνώμη Παναγιώτη. Άστο. Τόσα χρόνια δεν μαραθώνει. Δεν βλέπεις, ο Νυθερινός. Ρε φίλε, όταν σου δίνουν το μετάλλιο. Όταν σου δίνουν το μετάλλιο. Με τα μετάλλια οι άλλοι με τις μουστάρδες κρεμασμένα πάνω στα νούμερα. Άσε, μην το καίμε σήμερα και αύριο. Ωρε φίλε, με το μετάλλιο. Δηλαδή, είναι ντροπή να φύγεις από τον παραθώνιο 50 μέτρα πιο πέρα και λέγεις το μετάλλιο. Το κουβαλάς δηλαδή έτσι πάνω σου. Το κρεμασμένο. Άστο για αύριο. Απίστευτο, ρε φίλε. Μέχρι να πάει σπίτι, πλάκα μου κάνεις. Απίστευτο. Οι άλλοι πέτω. Άστο αύριο. Θα σου πω αύριο τι μου είπε. Τι μου είπε εχθές Καντινιέρης. Άστο, αύριο το έχουμε θέμα. Άστο για αύριο. Τι μου είπε εχθές Καντινιέρης. Πόσα του άφησε μια οικογένεια που τρέξανε. Μια οικογένεια. Να είναι καλά, λέει οι άνθρωποι. Ας λαμάς ακούω καμιά φορά λέει, που λες, μην κράζεις αυτούς που τρέχουν. Να είναι καλά. Είναι η μέρα. Πόσο ήθελα να βρέξει, ρε φίλε. Τι πάτο έχετε εσείς οι μαραθωνοδρόμοι, ρε φίλε. Πόσο ήθελα να βρέξει να έχει το 1/10 του κόσμου και έριξε μετά τα τουλούμια. Φαντάζεσαι να κάνουμε κανένα διπλό. Να μην ξέρουμε που πηγαίνει. Αύριο, μην γέμε. Ούτε ο Θεός δεν το ήθελε να πάρει. Ναι, καλά, το δει. Ούτε ο Θεός δεν το ήθελε. Θα δει το Θεό την Κυριακή, περίμενε. Ούτε ο Θεός δεν το ήθελε. Θα δει το Θεό την Κυριακή, περίμενε. Να το ειροποιήσετε μετά τέλπι. Θα το φτιάξω. Άντε, ρε χάμενε, δεν τρέπεσαι καθόλου να το ειροποιήσετε. Κάπου πρέπει να πάμε, ρε φίλε. Τι άμα στο λευκό πύργο, και θα μαζευτούμε. Κάπου σημείο αναφορέ τα τέμπη. Έχω αφήσει ζωές εκεί πέρα. Ναι, πάνε την Κυριακή. Ποια Κυριακή? Την Κυριακή. Για τις οποίες ζωές, ο Θεός χωρίς τα παιδιά. Ναι. Μην το κάνουμε τώρα προς Θεού που είναι τι λέει ο Σλαμάς. Ναι. Έκανε εκπομπή ολόκληρη ο Λευτέρης ο Δούκας. Που αν την έκανα εγώ, πιστεύω θα ήμουν τεμαχισμένος σε 32 φέτες. Και έκανε εκπομπή. Στο έχω πει, το θυμάσαι. Όχι, δεν το θυμάμαι. Στο Μετρόπολ. Παναγιώτη, το έχω πει τουλάχιστον τρεις φορές. Και στο δασκαλάκι το είπα. Ο Λευτέρης ο Δούκας. Λευτέρη, καλημέρα. Είτε ακούσει είτε όχι. Δώσ' μου δύο σημεία, ρε παιδί μου. Ένα δύο σημεία. Ναι. Όχι. Όχι. Δεν στο λέω. Τώρα ναι, εκτός αέρα. Εκτός. Ξανά. Εδώ πα στον αέρα. Άμα δεν μιλάμε για τον άλλο που στείλει το μήνυμα που σου λέει χθες ο Στόντον. Άμα θέλει. Άστο. Δεν φεύγω από τον Λίμπερο ποτέ, εδώ θα μείνω. Την άλλη μέρα αλλού. Δώσε μουσική. Άρε πάω και. Δώσε μουσική. Το λατρεύω. Καλημέρα, Χρυσή. Το λατρεύω. Τι έπαισαι, καμπούριασε. Το σκορ σου είπα, ρε φίλε. Ναι, ένα-ένα, το έχει πει. Το σκορ που, τι. Στον Πάοκ. Στον Πάοκ. Και το σκορ σου. Εγώ σου φέρα τέτοιο. Πήγα ουζουνιά και σου φέρα δωράκι έξω. Τι. Κουλουράκια. 0-2, τι. Όχι, κουλούρι, κουλούρι.
Επειδή είπα το 1-1. Όχι, ρε, κουλούρι. Κουλούρι σου έφερε, κουλούρι, ρε! Από τον Ρουσουνιάν λέει κουλούρι, άνθρωπο. Μα το λέει τρεις φορές, δεν κοιτά. Τι έφερε. Δεν το πέρα, απογοητεύομαι. Ώρες, ώρες απογοητεύομαι. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το έφερε. Δεν είπα πτυχού. Κουλούρι. Ναι. Κουλούρι. Κουλούρι έφερα, ρε φίλε. Κουλούρι. Βοράκι, για τον Χρυσάδο. Να. Δεν καταλαβαίνω. Το Σούμερ του είναι, έχει καταντήσει, ρε φίλε, κατάλαβε. Χαμένε, χαμένε και εσύ. Έβαλε ο Κουλούρι γκολ. Αυτό που διώξαν από τον Πάο. Δεν το διώξαμε ακόμα. Δεν το διώξαμε ακόμα. Κατάλαβε. Το λέει, και φέρνουν και δώσαν 3 εκατομμύρια, φέρνουν το Σφιντέρσκι και έχουν την πεχτάρα. Το διαμάντι τη Βαρσοβία. Γκντάνσκ. Και του χρόνου θα το ξαναδιώξουν. Ο ποδοσφαιρικό Λεχ Βαλέσσα. Εντάξει, μόλις έρθει στον Πάο θα βάλει 2 γκολ πάλι. Εντάξει, δεν μάθει. Ο Κουλούρης. Θα τις βρούμε, θα τις βρούμε. 5 το πολύ. Ναι, εντάξει, καλά. Ο Κουλούρης θέλει ή ο Βαλεριάνος που γλιστράει. Α, ο Βαλεριάνος που γλιστράει. Σε 2 γκολ στέρι. Βαλεριάνο, χθες γλιστράς. Δεν έχεις πει τίποτα. Θύμησε Παναθηναϊκό γκολ. Χάνει το τίποτα για την κουτάρα. Και δεν κουτί, το είπαμε χθες. Την Παρασκευή το είπαμε, ρε φίλε. Δεν ήμασταν εδώ, ρε φίλε. Α, εσύ έλειπε. Εμείς χτυπήσαμε κάτι 12 ώρα εκεί που δεν ήρθε ούτε μισή ώρα. Τι να κάνω, ρε φίλε. Δεν προλάβαινα. Χρήστο! Χρήστο! Δεν προλάβαινα, ρε φίλε. Πάω το Σάββατο. Πάω το Σάββατο. Με νίκη τη United επί τη City. Αγία Λιβερπουλά! Δεν θέλω ποτέ τίποτα από αυτού, φίλε. Μακάρι να χάσουν. Ο πάτο σου δεν λέγεται. Θα το χάσουν αλλού. Ο πάτο σου δεν λέγεται. Για το πέναντι τη United. Ο πάτο σου δεν λέγεται. Χρήστο, πάω το Σάββατο στην έκθεση. Λέω θα είναι και ο Τσαλτίδης φυσικά να κάνουμε χαβαλέ. Φτάνω. Νικολάκη Παπαδόπουλο. Τι ώρα, ρε φίλε. Μα για φύγανε με 10 ώρα. Έχει να φανεί τρει ώρε. Νικολάκη Παπαδόπουλο όμω όταν πήγα εγώ 10 ώρα δεν ήταν εκεί. Πάντω πήγα το πρωί, φίλε. Ευχαρίστησέ με, έκατσα εκεί. 2 ώρες το Σάββατο. Άρα γιατί λέγανε ότι ήταν μόνο στον Νίκο. Μετά ήμουν εγώ 2 ώρες. Έφαγες. Και να σου ζητήσω κάτι. Όχι. Κάτι το Σάββατο δεν είχε τίποτα. Ναι, τίποτα. Το Σάββατο δεν είχε τίποτα. Και πώς δεν είχε. Μόνο νερό είχε. Το πρωί είχε και μπύρα είχε. Δεν πίνω. Δεν πίνω. Σοκολάτα είχε και. Πάνω πιο μπύρα μέχρι. Λοιπόν, πριν πει κάτι για να. Πες τα νέα παιδιά. Δεν θέλω να βγω. Στους αυτούς που έχεις εργαζόμενους στο Λαμπαουτάρης να συστήνουν. Γενικά να λέτε στα νέα παιδιά να συστήνουν. Είναι αγένεια, είναι αγένεια. Για κάποιο λόγο δεν συστήνανε σε ένα ειδικά. Είναι αγένεια, είναι αγένεια, να συστήνουν. Για κάποιο λόγο δεν συστήνανε σε ένα ειδικά. Λοιπόν, να κάνω μια... Εσύ τι νομίζεις, Ρασλαμά, αν συναντήσω τον εξοργισμένο τέσσερα θα συστήσω. Να κάνω μια έκκληση. Ποια είναι. Δύο, έχουμε ώρα να το πούμε και σταμάτησε η στρόφικα, εδώ η είπα. Προσκυνώ. Προσκυνώ, ναι, ναι. Δύο εισιτήρια πάω Κλεβαδιακός. Κυριακή στάδιο Τούμπας. Η ταξιαρχία του Νίκου Καραγεωργίου και του Γιάννη Σπυρλίδη έρχεται για να σπάσει το ΑΕΤ. Έλα Σπυρλίδη, έλα Σπυρλίδη. Ευλογημένη Λεβαδιακή. Άκου λίγο να σου πω κάτι. Και 20 ευρώ θα δίνει ο καθένας από αυτούς που θέλει εισιτήριο. Γιατί? Θα γράφει το όνομα, το επώνυμό του και ένα PayPal 20 ευρώ να μας δίνει. Δεν πιάστηκε. Δεν ξέρω καλά πώς. Ο Καράπαπα. Άκου να σου πω κάτι. Άντε, πρέπει να μάθω. Μία έκκληση. Δραματική. Μετά τη χθεσινή νεροποντή και όλο αυτό το χάλι που επικράτησε γενικότερα στο νομό Θεσσαλονίκης, να κάνω μία έκκληση εκεί, γιατί θα ζητήσω και την ψήφο μας σε κανένα μήνα, προς τους δημάρχους, παραδημάρχους, αντιδημάρχους και όλους τους υπολείπους εκεί στην περιοχή της Χαλκιδόνας, του Δήμου Χαλκιδόνας. Στην περιοχή του Βαθυλάκου που έχουν ανοίξει 588 τρύπες για να γίνει το αποχετευτικό και αφήσανε τις τρύπες έτσι όπως τις αφήσανε ανοιχτές και χθες με το χαλάζι και τη βροχή πήρε όλο το χώμα από όλες τις τρύπες και έχει γίνει ένα απίστευτο λασπουριό όλος ο Βαθύλακος να κουνήσουν λίγο το ποπουδάκι τους, μπράβο, να σηκωθούνε. Δηλαδή το επιτελείο του Τζικώστα. Να τα λέω όπως είναι. Όχι, δεν είναι η περιφέρεια, Μάρια. Α, δεν είναι Μακεδονία. Μην είσαι Σκόπια. Μην είσαι ΣΥΡΙΖΑ ακόμα και σε αυτά τα θέματα. Μην είσαι. Μη. Δεν είναι η περιφέρεια υπεύθυνη. Μην χαλάς λίγο φιλία σας. Έλα, μια ανάσα έμεινε. Δήμαρχη. Κάτσε, η περιφέρεια που είναι υπεύθυνη. Μια γουλιά. Δεν είναι υπεύθυνη για το περιφέρεια. Ξέρω τι λέω. Όταν δεν ξέρεις, μήπως πας να πετάξεις. Τελειώνει το φαρμάκι, τελειώνει την Κυριακή. 80-20 θα κερδίσει ο Τζιτζικό. 80-20. Δεν έχει ελπίδα. Όσο παίζει διαιτησία κοντρο τον Πάο. Ενώ, αυτός πρέπει να είναι ο στόχος εδώ πέρα σένα. Έμιστε του του Λίμπερο. Έμιστε του Λίμπερο. Το πετάεις, να το πιάσω. Φίλε, μετά από Λάρισα Πάου, κλείστο να τελειώνουμε να πούμε να κάνουμε. Δεν είναι κλείστο, είναι σημαντικό. Εκμεταλλεύομαι το μικρόφωνο για ένα προσωπικό θέμα, όπως κάνει σε 9 στις 10 περιπτώσεις. Σωστό, σωστό. Και λέω ότι, παιδιά, επειδή έχει γεμίσει λάσπη και όλα τα σπίτια έχουν βουνά από λάσπη μπροστά, γιατί πήραν όλο το χώμα, είναι δραματική η κατάσταση. Φαντάζομαι. Και είναι γεμάτο λακκούβες. Μιλάμε για 500 λακκούβες σε ένα χωριό. Τι λες. Κουνηθείτε λίγο, διορθώστε λίγο την κατάσταση. Άιντε. Σωστός, μαζί σου. Σε αυτά μαζί σου, ναι. Τέλος.
Κάνουμε μια παρατυπία και πηδάμε τέσσερα μηνύματα. Και διαβάζω το μήνυμα του 728. Για να δεις πόσο καλός άνθρωπος είναι. Μάριε, δεν εννοούσα αυτό. Δεν εννοούσα τον Αλέξη. Μάριε, πάνω καλημέρα. Μάριε, αν εννοείς τη δική μου συμπεριφορά χτες, παρένθεση, που σου φώναξα λίγο ελαφρώς, κλείνει παρένθεση, έχεις δίκιο και ζητώ συγγνώμη. Αλέξης, από εκεί. Αλέξη, αγόρι μου, καλημέρα. Δεν εννοούσα εσένα. Δεν εννοούσα εσένα. Το τι άκουσα πίσω δεξιά και δεξιά, ήρθε ο εκ των συνεταίρων, των ιδιοκτητών της επιχείρησης και μου λέει, σε θαυμάζω, άκουσα τι γινόταν και τι σου είπανε. Και μιλάμε τώρα δύο άνθρωποι άνω των 55, κάνει μπαμ. Ειδικά ο ένας σίγουρα άνω των 55. Δεν το είδα αυτό ρε Μάριος, δεν ζητώ συγγνώμη, εγώ νομίζω... Τι συγγνώμη θα σύρψει. Άμα δεν ακούσω εσύ πού να το είσαι, άμα δεν ακούσω εγώ, σε βρεις τώρα τσοκιώσεις και εγώ δεν ακούσω. Ας σου πω συγγνώμη, εγώ φταίω εγώ. Δεν λέω πάλι κάτι. Άρα, γέστε. Φοβερό είναι ο γέστε. Το σκέφτομαι την παραγγελία. Τον αγαπάω, ρε φίλε, πάρα πολύ. Διάβαστε, διάβαστε. Καλή λοιπόν, πάμε μηνύματα ένα-ένα. Αντζέλικα Πάοκ, καλημέρα. Γιάννη Πάοκ, καλημέρα. Παντελή, Δημήτρη, να είστε καλά. Καλημέρα. Γιώργος, καλημέρα. Αλάνια, καλημέρα. Μεγάλε Παπαδόπουλα. Γκέντα τους, τα μυαλά μας. Προφανώς έλεγε γλέντα τους. Τα μυαλά μας πονάνε. Παοκάρα και μπαίνει για εισιτήριο. Δημήτρης, μπαίνει για εισιτήριο. Και παίρνουμε μια μουσική ανάσα για να κάνουμε ραδιόφωνο. Ρε φίλε, πώς τελειώνει την κιθάρα ο σχορεμένος εδώ. Πώς τελειώνει την κιθάρα. Ας τι έβαλες την πατάτα τώρα. Γιατί ρε φίλε. Έβαλες την πατάτα. Ειδικά προς το τέλος. Κλινγκ. Αυτό ξέρεις ποιο είναι. Στο τέλος μου αρέσει πολύ. Σε γρήγορο. Σε γρήγορο. Ήτανε μια φορά μα... Αλλά σε γρήγορο. Ήτανε μια φορά... Θα ήθελε μάλλον να είναι. Γιατί αυτό είναι τεράστιο κομμάτι, απλησίαστο. Λοιπόν, το διαβάσαμε. Δημήτρη, καλημέρα, να είσαι καλά. 164. Αγαπημένος Παοκτσής. Ωραίο κομμάτι, εντάξει. Πολύ ωραίο κομμάτι. Μια ζωή ξεχνάω τον άλλον. Ειδικά στο τελείωμα. Μ' αρέσει πάρα πολύ προς το τέλος του κομματιού, φίλε. Περίμενε το μικρό του. Dave. Ο Dave Stewart. Yeah. Dave Stewart, ναι. Stewart, τσιχάρα για πάντα παοκάρα. Και μέσα στην προχάρα. Αν μου το πεις αύριο, θα με ρωτήσεις, εγώ, θα το ξεχάσω. Όλοι θυμούνται την Άννη Λένοξ. Κανείς τον Dave Stewart. Άννη, ψυχάρα για πάντα παοκάρα. Σαν αδύνατος Κραουνάκης. Κραούνα, ψυχάρα για πάντα παοκάρα. Πολύ αδύνατος Κραουνάκης. Διάβαζε το 164. Καλημέρα, λέει ο 164. Δίνω το παιχνίδι στον Αστέρα και ησυχάζω από τους γείτονες για μία πενταετία. Δίλημα. Παιδιά, επειδή κάτι έχασα εδώ, λίγο με βοηθάτε. Εννοεί να κάτσε ο Πάοκ να χάσει από τον Αστέρα. Α, στον Κύπελλο. Συγγνώμη. Στον Κύπελλο. Ναι. Sorry. Γιατί μπερδεύτηκα, λέει ο Πάοκ στον Αστέρα. Με παίζει με Λεβαδιακό και μετά με πάει στα Γιάννη. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, να δω λίγο, θέλω κάτι με τα Γιάννηνα. Τα οποία χθες σφάζονται. Τα οποία χθες πετσοκόβονται, έτσι. Πετσοκόβονται. Έχει δίκιο καλά και ο Χριστοβασίλης και όλα τα Γιάννηνα. Πετσοκόβονται. Το γκολ δηλαδή είναι αυτό που ακυρώνει. Τι να πω τώρα, αυτός ο άνθρωπος, αν οδηγάει, είναι επικίνδυνος. Αν έχει δίπλωμα αυτοκινήτου, είναι άκρος επικίνδυνος. Και το εννοούμε. Λοιπόν, για να πάμε σε break. Να σας δώσουμε λίγο κωδικοποιημένη τροφή, να βάλουμε κάτι σαν θέμα Παύλα Quiz. Όχι δώρο, τίποτα, δίνουμε δώρο. Έτσι. Ποια είναι η σημειολογική σημασία των δύο αλλαγών που κάνει ο Ρασβάν Λουτσέσκου. Υποκλίνομαι και για τις δύο αλλαγές του. Στο 79 περνάει τον Λέο Ζαμπά, ένα από τα κορυφαία ταλέντα στον κόσμο στην ηλικία του, στην θέση του Σέρτζιο Ολιβέιρα, για τον οποίο ο Σέρτζιο Κονσεϊσάο δήλωσε στο Άνφιλντ με Ολιβέιρα δεν χάναμε. Φαντάζομαι ότι μάθατε τη δήλωση που έκανε ο Σέρτζιο Κονσεϊσάο. Δεν ζείτε αλλού. Και όσοι αν ξαναγελάσεις με δύο Κονσεϊσάο. Μα την Παναγία. Άρε Πάοκ, τι του κάνεις. Θα σου πετάξω. Άρε Πάοκ, τι του κάνεις. Έλα, μια γουλίτσα έμεινε. Κυριακή, τελευταία γουλιά φαρμάκι. Περίμενε. Και η επόμενη αλλαγή. Κι αλλιώς τελευταία θα γίνει εδώ. Στο 84. Ναι. Δεν θα είμαι εδώ πέρα. Ναι, καλά. Στο 84 περνάει τον Νίκο τον Καρέλη στη θέση του Δημήτρη Λιμιού. Ποια είναι η σημειολογική σημασία των δύο αλλαγών. Οι αλλαγές δεν γίνονται με κριτήριο αγωνιστικό. Γίνονται με σημειολογική σημασία. Δεν μπορούμε να βοηθήσουμε παραπάνω. Γιατί Α το Ζαμπά, γιατί Β το Νίκο Καρέλη. Εντάξει, για ποιον λόγο. SMS-ικά, FM κενό, μήνυμα αποστολή στο 54526. Και επειδή ο Χρήστος Κιώσης τα σχαλίζει πάρα πολύ αυτά, είναι αυτός που στην ουσία εντόπισε το θεματάκι όταν η Ξάνθη μείωσε εναντίον του ΠΑΟΚ. Είπε ο Κιώσης, συμφώνησε με τον Τάσο Σταμπουλή, ότι η Ξάνθη σκοράρει σε μία ανύποπτη στιγμή. Yeah.
Δηλαδή, ανάπτυξη από τα αριστερά. Overlap του αριστερού back, σέντρα και κεφαλιά με άλμα στο Θεό στο κέντρο της άμυνας είναι μια κλασική ανύποπτη στιγμή. Δηλαδή, ο Τζο Τζόρνταν έχει πετύχει περίπου 125 ανύποπτα γκολ. Ανύποπτα. Ανύποπτα, σκοράρες βρεξάνδι, ανύποπτα. Υποκλίνομαι στον Δημήτρη Ντολιμιό, ο οποίος κάνει δηλώσεις στη μεικτή ζώνη μετά τη λήξη του αγώνα. Είναι γύρω του 50 κάμερες, αφού το είδες λοιπόν, Παναγιώτη. Τι είπε για τον γκολ της Λάρισας? Κάτι, μια περίεργη λέξη χρησιμοποιήσει τώρα. Καμία περίεργη. Α, καμία. Περίεργη, καμία περίεργη. Άντε, πες μας τι είπε. Χρήστο, Λιμιός. Λέει το παιδί, είχαμε αυτά και προηγηθήκαμε κάτι. Ναι, εντάξει. Ναι, ναι. Δεχθήκαμε την ισοφάριση με ένα γκολ. Τι να πω. Δεν τολμώ να το διανοηθώ. Βάλ το τώρα. Και πάρε τηλέφωνο το Λιμιό να μου πει τι δεν μπορεί να διανοηθεί. Δεν διανοείται. Το γκολ ξεκινάει και χτίζεται. Α, ναι. Από το μισό της Λάρισας. Α, μιλάμε για Βραζιλία. Από το μισό της Λάρισας, ναι. Πίσω από το δεξί μπακ. Σόκρατες. Ζήκο. Κατεβαίνει, αλλάζουν το ίδιο. Ευτυχώς το έδειξε η ΕΡΤ δύο φορές από την αρχή. Αλεμάω, από πίσω. Η Καριώκας. Αλλά ο Δημήτρης ο Λιμιός, αυτή η παικτούρα, ο αδερφός του Φιρμίνιο, δεν μπορεί να το διανοηθεί. Και ο Βουτσάς του Ποινιού παραβγάλει σέντρα και μπαίνει. Δεν μπορεί να το διανοηθεί. Λοιπόν, Λιμιέ, δες λίγο Λάρισα δεκαετία 60. Και μετά. 60 δεν έχει δει. 60. 60. Το 64 ιδρύθηκε. Α, έτσι, μπράβο. Ιδρύθηκε δηλαδή και να πάει να δει την πρώτη παιχνίδι. Για να μάθεις λοιπόν, Δημήτρη Λιμιέ, μην τον άκουσες καθόλου. Η Λάρισα είναι η μόνη ελληνική ομάδα που ανάγκασε. Η μόνη ελληνική ομάδα που ανάγκασε τον Μίμη Δωμάζο να γυρίσει και να κάνει άμυνα μέσα στη λεωφόρο. Άκου τώρα. Όσοι ξένοι, ελληνική ομάδα σε αγώνα πρωταθλήματος να ανάγκασε τον Μίμη το Δωμάζο να γυρίσει και να κάνει άμυνα μέσα στη λεωφόρο. Τώρα ξύθηκε ο Λιμιός τώρα. Και μετά, καλά ο Λιμιός ας μάθει δύο πράγματα το παιδί, νέο παιδί είναι, ας μάθει. Γιατί πάει να γίνει αυτός ο συρφετός των Ελλήνων εξτρέμ, όπως λέγει ένας φίλος μου αυτό, κλασικός Έλληνας εξτρέμ. Δεν σκοράρει. Αυτό, μέχρι τα 19-20, τίποτα, μετά ας το κάτω. Θα το γυρίσουμε πίσω. Δικαιώνει ο Κώστας, ο Παοξής, από χθες, από το μαγαζί, που λέει κάντον δεξί μπακ τώρα. Πίσω, φαίνεται το πράγμα που πάει. Γιατί οι Έλληνες εξτρέμ είναι η νέα γενιά, είναι για τα μπάζα. Χθες καλό το έκανα εκεί πέρα. Για τα ανάθεμα. Σκοράρει, τι κάνουμε. Μετά από αυτόν, αν δεν κάνω λάθος, τον ανάγκασε μόνο η Everton. Αν δεν κάνω λάθος, μετά την Λάρισα γύρισε πίσω για να βοηθήσει μόνο στο αλίστου εκείνο μνήμης 0-0 με την Everton που πήρε την πρόξη ο Παναθηναϊκός. Τεράστιο κομμάτι, το βάλες σε φανταστική διασκευή. Τεράστιο κομμάτι σε απίθανη διασκευή. Είσαι ο κιός που αγαπάω και σέβομαι. Δύο στήρια για την γιορτή της του Μπάρα στην Κυριακή, 7 η ώρα το απόγευμα, πάω και εναντίον Λεβαδιακού. FM και ενώ ονοματεπώνυμο οπωσδήποτε, πάω και αποστολή στο 54526. Μαζί μας έχουμε τη Mr. Gold, την πίτσα. Delivery στο 628586, σικές Μεσολογίου 2, μετά το γήπεδο του ΒΑΟ, από 1 το μεσημέρι μέχρι και 1 το πρωί, 12 ώρες μπροστά σας έχετε για να παραγγείλετε. Σικές Νεάπολη, Αμπελόκηπη, Πολύχνη, Μετέωρα και στο κέντρο. Ευχαριστούμε την Mr. Gold που είναι μαζί μας την πρώτη ώρα της εκπομπής. Κλείστε τη μουσική και πάμε σε break. Κλείστε τη μουσική λίγο, Χρήστο. Μικρή παρατυπία. Πηδάω, όχι, τίποτα δεν πηδάω. Εγώ μια χαρά δεν πηδάω τίποτα. Πού να πηδήξεις? Δεν πηδάω τίποτα, κανονικά. Μια χαρά. Μια χαρά, λοιπόν, ναι, λοιπόν, αυτό το μήνυμα τη σειρά. Γέστε 7, έλα τώρα. Έχει στείλει κι άλλα πιο μπροστά, Παναγιώτη. Όχι, αυτό είναι, ρε. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Με αυτό γέλασα εγώ. Α, νομίζω αυτό το είδες. Λοιπόν, εγώ είδα το δεύτερο μέρος. Το πρώτο τώρα το βλέπω. Το πρώτο. Άρα διαβάζω το δεύτερο. Το δεύτερο διαβάζω. Παπαδόπουλα. Το δεύτερο κομμάτι. Ξεκινάω με το τέλος του Γέστε 7. Έτσι, ο παδού του Ολυμπιακού από τα Δυτικέ Εθνικέ Θεσσαλονίκη. Παπαδόπουλα, έρχονται 40 παλικάρια από τη Λιβαδιά στην Τουμπίτσα. 89% είσαι πρωταθλητής σήμερα το πρωί. Δεν υπάρχεις. Και τώρα για να πάμε σε break. Καλημέρα παιδιά. Έτσι ξεκινάει το μήνυμά του, του Γέστε 7. City, αδέρφια, μαζί θα το σηκώσουμε στου Μάντσεστερ τα στέκια. City, αδέρφια, μαζί θα το σηκώσουμε στου Μάντσεστερ τα στέκια. Άρα 063 υπήρχε αυτό το σύνθημα με την ΑΕΚ, έτσι, έτσι. Μεγάλη μπράβο. Τετάρτη. Ναι, γιατί μεγάλη βγαίνουν και λένε ποτέ δεν έγινε αυτό. Μεγάλη Τετάρτη, 0-2 στο 9 με 2 αυτογκόλ. Ένα του Σμόλινγκ και ένα του Λίντελοφ. Διαφορετικά κλείνει η United. Δεν υπάρχει United. Μεγάλη Τετάρτη, ελάτε μαζί μου στο ιερό του Αγίου του Ελευθερίου.
Μήνυμα, break και επιστρέφουμε. Λοιπόν, με την επιστροφή στο στούντιο εδώ για την Τρόικα, έχουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τσεκάρετε το, δώστε λίγη προσοχή. Στο φετινό UEFA Champions League, αν είσαι master στο UCL, ποδοσφαιρικές γνώσεις, πετάς για τελικό. Και εννοούμε Pepsi UCL Masters. Μπες στον μεγάλο διαγωνισμό της Pepsi Greece στο Facebook, απάντησε σωστά στο Pepsi Quiz και κέρδισε διπλό εισιτήριο, όχι μόνο, διπλό εισιτήριο για τον τελικό στη Μαδρίτη. PlayStation και μπάλες ποδοσφαίρου UEFA Champions League. Ζήσε όλες τις αναταπτικές στιγμές του φετινού UEFA Champions League μέχρι τον μεγάλο τελικό. Παρέα με την απολαυστική γεύση της αγαπημένης σου Pepsi Max. Γιατί ποδόσφαιρο και Pepsi πάνε πάντα μαζί. Λοιπόν, εννοείται ότι κανείς δεν έχει απαντήσει το απλό ερώτημα. Το πούμε τώρα, δεν το αφήνουμε έτσι. Ποια ήταν η σημειολογική σημασία των δύο αλλαγών που έκανε ο περήφανος Βαλκάνιος coach Ρασβάν Λουτσέσκου. Δίνουμε δύο εισιτήρια για την ματσάρα ΠΑΟΚ Λεβαδιακός. Κυριακή, στάδιο Τούμπας, ώρα 7. Έτσι. FM κενό, απλός είναι ο τρόπος. Πληρωγείς FM, αφήνεις κενό, γράφεις όνομα και επώνυμο, δίπλα γράφεις ΠΑΟΚ και το αποστέλεις στο 54-5-26. Που στις 96 τύπου κάθε φορά τον αγαπάω και περισσότερο, να ξέρεις. Γελάει πιο πολύ ο κόσμος όλος. Ναι, καλά, εντάξει, δεν πειράζει. Άστο τονίζει συνέχεια, δεν αυτό πειράζει. Αυτό με τις συμφορίες. Ξέρει ότι κνευρίζει, ξέρει ναι. ότι κνευρίζεται και αυτό ναι. το κάνει, κατάλαβες. Ναι. Να κάνει. Δυστυχώς δεν πήραμε σήμερα για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά το πρωτάθλημα. Το πάρουν την αλήθεια. Ναι, καλά, γελάει ο κόσμος. Δεν πήρα, δεν πήρα. Κράτησε τον του χρόνου. Γέλασε. Κράτησε τον να έχουμε να γελάει. Γελάει ο κόσμος με προπονητή ο οποίος έχει φάει 3 γκολ εκτός έδρας όλο το πρωτάθλημα. Και χθες έφαγε τον τέταρτο. Κράτησε τον να έχουμε να γελάμε. Ναι, εντάξει, καλά. Το κατάλαβες ότι έπαιξε σε, ένα κανονικό παιχνίδι. Όπως μέσα στη Νέα Σμύρνη με τον Πανιόνιο. Όπως με τον Πανιόνιο στα δύο παιχνίδια του Κυπέλλου. Όπως μέσα στην Τρίπολη. Όπως εδώ πέρα με τον Αστέρα Τρίπολη. Όπως με τον Αστέρα Τρίπολη. Στο πρωτάθλημα με τον Αστέρα Τρίπολη. Όπως μέσα στην Τρίπολη. Όπως με τον Παναθηναϊκό. Όπως με την ΑΕΚ. Όπως με τον Ολυμπιακό. Όπως με τον Άρη. Όπως με τον Ατρόμητο που γκέλαρα. Κατάλαβες. Με τον Παναθηναϊκό βγάλτα. Βγάλ το ένα, βγάλ το άλλο. Κάτσε να κάτσε να τη βάλω. Εντάξει, καλά, με τον Παναθηναϊκό βγάλτα. Καλά. Χθες έπαιξες με μια ομάδα που έπεσε ποδόσφαιρο. Και χίλια μπράβο. Τα γκολ του Όβι τα είδες. Χίλια μπράβο. Τα είδα όλα. Τα πάντα όλα. Ό,τι θες πες μου. Ό,τι θες τα όλα τα είδα. Τα είδα όλα. Άστα αυτό δεν πουλάει. Αυτό. Πάει, δεν πουλάει. Καλά, απλά σε ρωτάω. Όχι. Αυτά είδα όλα. Τα είδα. Πάμε στην Αθήνα να κάνουμε κομπή. Τι κάνω. Πάμε στην Αθήνα. Εγώ θέλω να πάμε στην Αθήνα. Μας πάμε στην Αθήνα. Και εκεί δεν πουλάει αυτό σήμερα. Ειδικά αυτό δεν πουλάει σήμερα εκεί. Χίλια μπράβο στον αδερφό πολύ καλού φίλου. Φίλος είναι κι αυτός, αλλά είμαι πιο πολύ με τον αδερφό του φίλος. Που ήρθε και μου είπε Παοκτσί, το τονίζω. Όλη η οικογένεια πάω. Και ο αδερφός του όλοι πάω. Ρε φίλε, είναι απίστευτο, λέει. Βρίζουμε τους αντιπάλους επειδή παίζουν μπάλα. Είμαστε η μόνη χώρα που βρίζουμε ποδοσφαιριστές αντίπαλες ομάδας επειδή παίζουν. Και επειδή βαράνε και κλωτσάνε. Είναι απίστευτο. Πραγματικά. Πραγματικά. Δεν λέω για σένα, πρέπει να δείξει πάντα σήμερα. Για σένα, λέω, ρε, εσύ, Παναγιώτη. Μίση. Πω! Τα δώσε όλα, Ελλάδα όπως το Καραϊσκάκι χθες. Περίμενε. Έτσι. Είναι σούπερ τραμπέ ή σε όλο καριέρα. Σούπερ τραμπέ. Γιατί έχει και ένα παραπλήσιο ρυθμού ο... σε σόλο, ρε, ο τραγουδιστής του. Τέλο. So long, I'm losing a friend. Βγήκε ταινία yesterday. Δεν ξέρω αν έχω ιδέα. Θα σου πω γιατί. Ναι, λοιπόν. Έχει από αύριο εβδομάδα έχουμε θέματα. Εντάξει, το λέω. Για να μην το ξεχάσω. Να το θυμάσαι. Μπράβο. Εσύ να το θυμάσαι. Σημείωνε. Χαρτάκι. Ναι, τώρα. Χαρτίστε. Στο μυαλό μου τα χόλα. Δεν μπορώ να σημειώνω 30 πράγματα. Μη δεν αγοριέ στο μυαλό μου. Χαρτίστε. Έχουμε εδώ μα έχουμε λούκι στο σπίτι. Άστο. Το μυαλό μου εκεί είναι τώρα. Άστο. Τρέχουν τα λούκια. Λοιπόν, πραγματικά. Λοιπόν, καταρχά. Συμφωνά ναι ή όχι. Ναι, δύο πράγματα. Συμφωνά ναι ή όχι. ΠΑΟΚ χωρί Βιερίνια. Μπαρσελόνα χωρί Μέση. Ξεκάθαρα. Ενώ σε αναλογία, έτσι. Ναι, ναι. Βγήκε ένα Βλάξ και πει, ναι. είπε φερε Βλάκα με το Βιερίνια Μέση. Τρελός είσαι, έχει ο Μέση γεμιστά. Άχαμε, ναι. ΠΑΟΚ χωρίς Βιερίνια, Μπαρτσελώνα χωρίς Μέση. Να πω κάτι. Να γίνει σύντομα καλά ο Βιερίνια, περαστικά Στερίνιος, σε κανέναν άνθρωπο δεν ευχόμαστε, θα είναι αλητία να έφυγε προς Θεού. Αλλά ακόμη και σε αυτό ο Θεός μας κάνει πλάκα. Κάνει πλάκα στους εχθρούς του ΠΑΟΚ. Γιατί αν ο Βιερίνια το πάθαινε αυτό. Ένα με 1,5 μήνα πριν. Ναι. Καληνύχτα πρωτάθλημα. Άντε ρε χάμενε, δεν τρέπεσε καθόλου. Καληνύχτα πρωτάθλημα. Να πάθαινε και ο Πασχαλάκης κάτι πριν 2 μήνες. Να πάθαινε και ποιος άλλος. Και ο Λιμιός πριν 3 μήνες. Και ο Πρίγκιπρης πριν 5 μήνες να μην έφευγε. Κατάλαβες. Έβγαλες πρωτάθλημα. Παίζεται το πάνω. Με 0 τραυματισμού. Έχαμενε. 0 τραυματισμού. Τώρα. Λέω Ζαμπά. Περνάει στη θέση του Σέρτζιο Ολιβέιρα.
Και ο τελευταίος Βλάξ κατάλαβε ότι η σημειολογία της αλλαγής είναι το κάρμα. Νέτο Γκουερίνο. Καλημέρα και καλή τύχη. Μουσική Χρήστο. Τώρα θυμήθηκες τον Γκουερίνο, Ασλαμά. Τώρα το θυμήθηκες τον Γκουερίνο. Πέρυσι το θυμόσουν στο ΠΑΟ ΚΑΕΚ. Που εκεί ήταν, ρε φίλε, σημειολογικά αυτό το πράγμα. Στο 89. Τι είπε. Η αλλαγή, λέω τώρα, σήμερα, ρε φίλε. Για σήμερα, λες, ναι. Ποια είναι. Πέρυσι δεν το θυμόσουν όμως. Γιατί το βάζει. Γιατί το βάζει, για πες μας. Δεν το είπα. Καρμικό είναι. Καρμικό, ναι. Καρμικό. Ναι. Γιατί βάζει τον Νίκο Καρέλη. Γιατί βάζει τον Καρέλη. Δεν ξέρω, δεν μου τα πάει το μυαλό μου. Μπαίνει ο Καρέλης, ναι, και από γύρω μου 30 άτομα. Εγώ δεν το κατάλαβα, εγώ είμαι χαζός. Α, ο Καρέλης. Ναι. Πραγματικά όλοι κάνανε. Ναι. Άλλος το ξέχασε ότι υπάρχει Καρέλης στον ΠΑΟΚ. Αναζητώντας τον ήρωα της τελευταίας στιγμής, αναζητώντας τον απρόσμενο ήρωα σαν βγαλμένο από Roy of the Rovers. Βαθιά υπόκληση στο Ρασβάν Λουτσέσκου. Ρασβάλαρος. Η πρώτη καλή κίνηση που κάνει φέτος. Και επίσης είναι ξεκάθαρο ότι ο Λουτσέσκου παίζει καθαρά για τον εαυτό του. Ό,τι γουστάρει κάνει. Παίζει για τον Ταλκά του αίτητου. Τόσο μα τόσο απλά. Για τον Ταλκά του αίτητου. Έτσι γουστάρει. Δεν ανοίγεται για να πάρει το μάτς. Με πιζάμε στα αρτιστήρια. Παίζει για τον Ταλκά του αίτητου. Γιατί μυρίζει. Λαρισαϊνή Μιτζίθρα. Έτριβες τα χεράκια σου πέρσι. Πέρσι δεν θυμόμαστε το κάρμα στο ΠΑΟ ΚΑΕΚ. Αχ, αμένε και μας λες τώρα για τον Λάρισα ΠΑΟ και τον Ζάμπα. Αυτός θα πάει στην πόρτα, να ξέρεις. Άνα, ποιος, ο Ζαμπά. Κάτι θα γίνει με αυτόν. Ο Ζαμπά. Ναι. Θα τα βρουν εκεί πέρα με Ολιβέρια. Με Ολιβέρια και λεφτά, κάτι θα γίνει, να ξέρεις. Θα το μασχοπουλήσουμε κι αυτόν. Φίλε, σαν το Ζαμπά πιστεύω στην Α1 και σε τέτοια απόχρωση. Μπορεί να το βάλουμε και στον μπάσκετ. Και σε τέτοια απόχρωση συγκεκριμένα, σε τέτοια απόχρωση πρέπει να έχει 50 παίκτες. Δηλαδή. Όποιος είδε Ποσειδώνα Νέας Μηχανιώνας. Φαντάζομαι τι πρωτάθλημα παίρνω. Θερμαϊκό θέρμης. Χωρίς να σκοράρουν τα εξτρέμου. Φαντάζομαι τι πρωτάθλημα παίρνω. Πόσο πλάκα τους κάνω δηλαδή. Ναι. Έρχονται οι άλλοι από πίσω. Έρχεται, ναι. Έρχεται η παλιά φρουρά από πίσω. Κατάλαβες τι γίνεται. Χρήστο, ο άλλος. Ποιος? Στην Ελλάδα. Ναι. Σκόρερνε κατά ρυπάς. Ποιος, ρε? Και πήγε τώρα στους Αλαράμπια και έχει βάλει 1,5 γκολ. Και αυτό με πέναλτι. 1,5 γκολ. Στάπα, αγόρι μου, το βουτυρόπεδο της Βέρνης. Έβαλε 6. Το καδρόνι της Ζυρίχης. Τι. 2 έβαλε. Ναι, έβαλε. Μπράβο, τα βγάζει. Εγώ είχα μείνει την αμαρτία μου στα 2 είχα μείνει. Αφού πέσανε. Αφού πέσανε. Συνολικά 6. Εγώ την αμαρτία μου το λέω στα 2 είχα μείνει. Τα 4 στην προπόνηση, ρε Κιώση, και συμπερδεύεσαι. 6 έβαλε. Μπράβο. Μπράβο το καδρόνι της Ζυρίχης. Μπράβο, μπράβο. Φεύγει ενώ ονοματεπώνυμο. Πάω καποστολή στο 54526. Στην 48ωρη γιορτή που θα κάνουμε από το Σάββατο βράδυ μέχρι Δευτέρα ξημέρωμα για την κατάκτηση του πρωταθλήματος, του τρίτου πρωταθλήματος του ΠΑΟΚ. FM και ενώνουμε τεπώνυμο, ΠΑΟΚ αποστολή στο 54526. Και αυτό έπαιζε πολύ σε μαγαζιά. Αυτά είναι αυτά που έπαιζε. Αυτά που έπαιζε. Τέτοια έβαζε ο Κιώσης, ε. Άρα, εννοείται. Πάπα Εφιάλτης. Ο Εφιάλτης ξαναγυρνά και είναι και πιο χάλι από ό,τι την άφησα. Ανούλα Καραμανλή. Ε, Καραμανλή δεν είναι. Καραμανλή. Το βλέμμα της Αγελάδας. Ασφάλεις Μαγναριτόπουλος. Μελαμέ μπλε ρουά μπλούζα έιτης. Κάτσε καλά. Του Πασόκ. Η Νάντια Γιαννακοπούλου. Πεθαίνω. Νάντια, ε. Πεθαίνω με Νάντια Γιαννακοπούλου. Θυμίζει, θα σου η πω. Η εκπρόσωπο τύπου του Πασόκ, αναπληρώτρια. Θυμίζει λίγο Pulp Fiction χώρο εκεί πέρα. Άντε, το κατάλαβες. Μπράβο. Μπράβο, Νάντια. Και γενικά ρο και Νάντια. Νάντια, ψυχάρα, για πάντα πάω κάρα. Τι? Μπράβο. Και την, Γαλλία τη Μαρλό. Μπράβο, αυτήν κάπου. Κάτι Μαρλό. Ναι, μπράβο. Δες τώρα και δίπλα Ανούλα Καραμαλή. Μίχε, ρε, Ανούλα Καραμαλή. Άντε βρε μάτια μου, γίνα στα τέλη 70's. Σε παρακαλώ πολύ. Πάμε, ρε, για ασφάλιση υγεία στο Μαργαριτόπουλο. Νιώστε σίγουροι για την περίθαλψη της οικογένειάς με ασφαλιστικά πακέτα από 170 ευρώ το χρόνο το άτομο. Συμπεριλαμβάνονται αμοιβές γιατρών. Δεν τις αποφεύγεις. Εξετάσεις. Φάρμακα. Επεμβάσεις. Αλλά το κυριότερο. Nurse. Αποκλειστική νοσοκόμα. Πληροφορίες. Information που λένε στα γαλλικά. Μαργαριτόπουλος.com και στο νέο τηλέφωνο επικοινωνία 2310-911-701. Του οποίου Ασλαμά δεν αρέσει η Ούμα Θέρμαν και του αρέσει η άλλη του τέτοια. Τη πίτα στο ΣΥΡΙΖΑ, ρε. Κωνσταντοπούλου, πώς τη λένε. Δεν μου αρέσει καθόλου. Η Ούμα Θέρμαν καθόλου. Δεν μου λέει τίποτα λοιπόν. Φαντάζομαι μαγαζί, δηλαδή δεξιά έχει Κωνσταντοπούλου και αριστερά Ούμα Θέρμαν. Να αγνοεί το ουμάκι και να πα Κωνσταντινούπολάκι. Μπράβο. Μπράβο, Μαρία. Έχουμε τύχε εμεί. Η αγάπη είναι στον αέρα. Love is, δεν είναι αυτό. Όχι. Το μυαλό μου εκεί πήγε. Ποιο είναι, ρε παιδιά. Και λέω τι έβαλες. Love is in the rain. Πάτρα 2019.
καρναβάλια την αυτά. Μπράβο, αυτά, φίλε, τώρα θυμήθηκα. Απογοητευτικό. Μεγάλο κομμάτι. Το σέρνο κομμάτι μια χαρά στην Let αρχή. Let me standing in the rain, να προχωρήσει. Ο τίτλος είναι όλο αυτό ή standing in the rain. Standing in the rain. Φανταστικό. Φίλε, love is in the air. Ωραίο, ωραίο. Ωραίο. Α, πίστευα. Άρη Στρακτέρ and love is in the air. Αυτό μου θυμίζει η εισαγωγή. Λέει ο Γιώργος ο Ιταλός, ο παδός του ΠΑΟ. Τον οποίον καλημερίζουμε και καλοεβδομαδίζουμε. Και πραγματικά ευχαριστούμε Χρήστο και Όση. Γιατί σήμερα πραγματικά. Ναι, είναι, μαγεύει. Σήμερα είναι ραδιόφωνο. Την προηγούμενη εβδομάδα ήταν λίγο διαφορετικό. Δεν ξέρω, κάτι είχε αυτό. Σήμερα είναι αυτό που γίνεται εδώ. Αυτό είναι ραδιόφωνο. Μπράβο, Μάριε. Αυτό είναι ραδιόφωνο. Μπράβο. Έτσι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Σε ποιον, σε μένα πάλι. Σε όλα τα παιδιά. Α. Σε παιδιά. Μικρού, μεγάλου, ναι, έως και 80. Όλοι παιδιά είμαστε, ρε φίλε. Που αυτό το τετραήμερο μου μίλησαν στην έκθεση. Μπράβο, Μάριε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, ειλικρινά. Επίσης, κατανοητό απόλυτο αυτό που μου είπανε. Τουλάχιστον τέσσερις Αριανοί, τουλάχιστον τέσσερις Αριανοί, τους δύο τους είδε ο Χρύσανθος, για τον Παναγιώτη Παπαδόπουλο. Τι έκανα εγώ, ρε φίλε. Τι έκανα. Δηλαδή, κατανοητό, παιδιά. Να. Ναι. Και στο ζευγάρι από τα Γιάννητσα, ναι, το αντρόγινο. Πες μου, ρε φίλε, βάλε με στη θέση μου. Δεν με πειράζει καθόλου. Άστε. Όχι, θέλω να μάθω, ρε φίλε. Άστε. Θέλω λέει, να μάθω. Παπαδόπουλας, ναι, πιο αριστικός δεν γίνεται. Α, περίμενε, επειδή είσαι Αριανός όμως, φίλε. Δεν. Γι' αυτό, για τους Παοξίδες τη δίνει. Αριστικός είναι ο Χρύσανθος. Χρόνια σε αγαπούσαν. Ναι. Δεν πειράζει, φίλε. Όταν αμήνες εδώ πέρα, κάτι πρέπει να κάνεις. Δεν μπορώ να στήσω το ποπουδάκι μου και να ορμάτε εδώ πέρα να δίνετε φάπες. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, τι να κάνουμε. Μ' αρέσει να κάνουμε αυτό. Ποιο, να δίνω ποπουδάκια, μπράβο. Στο δικό μου πατέρα. Όχι το δικό σου. Κατάλαβε ζευγάρι από τα Γιάννητσα. Τι να κάνω, ρε φίλε. Τι να κάνω, παιδάκια. Γιώργο από την επανομή, κατανοητό. Ναι, Πανομίτης, Αριανός. Κατανοητό, α, Γιώργο. Ο Γιουκούδης. Δεν μπορώ, λέει. Μόλις πάει να μιλήσει το ανακλίνο, λέει το. Δεν πειράζει, τι να κάνουμε, ρε φίλε. Τι να κάνουμε. Που να δεις Παοξίδες, τι λένε για σας. Πού να σταπώ, από πού να ξεκινήσω και πού να τελειώσω. Εσύ όμως ρασβάναρε, εσύ ρασβάναρε, επειδή λογικά με τα 3-4 γκολ που έχει φάει εκτός ένα όλο το πρωτάθλημα, μπορεί να ψάξει τη δουλειά. Σε Θεσσαλονίκη, Κατερίνη, Βέρεια, μπορεί να πας στη Βέρεια. Μιλάς και διαβάζεις άπτες στα γερμανικά, τι προσφέρει διάλογο, γρασβάναρε, τουλάχιστον 1.100 ευρώ εισόδημα, επιπλέον προνόμια, πληρωμένες διακοπές, ρεπό σε αργίες, μοντέρνο χώρο εργασίας και ευχάριστο κλίμα, τρεις εβδομάδες εκπαίδευση, πληρωμένη. Περισσότερα στο dialog.gr. Που να σου πω κάτι, βρες μου ένα πανελληνίος μη Αριανό που να έκανε αυτό που έκανα εγώ για τον Γκάλι. Βρες μου ένα για να είμαστε δίκαιοι, έτσι. Εγώ δεν θέλω την αγάπη τους, απλά να είναι δίκαιοι. Τι έκανες? Τα ξέχασες. Ποιο, τα ξέχασε την επομένη μετά όταν τιμήσαν τον Γκάλι. Τι βάλαμε. Τι έβαλε, θα χτυπήσει μα καθόλου. Α θυμηθεί ο κόσμο. Ή μπορεί να θυμηθούν αυτοί που ακούγαν παλιά και με αγαπούσαν, κατάλαβε. Βλακία σου. Γιατί βλακία μου. Θέλω να είμαι δίκαιο, φίλε. Βλακία σου. Δίκαιο, έλα. Βλακία σου. Λοιπόν, θα πάμε σε break, παιδιά. Αν ακούει ο Δημήτρη Ολυμνιό 2310-287-888. Πάρε και εσύ, ρε, ας βγει, κάντε το χατήρι. Ας βγει στον αέρα να μα πει γιατί δεν τόλμησε να διανοηθεί το γκολ της ΑΕΛ 1964, το οποίο χτίστηκε από τη δεξιά πλευρά του πίσω δικού της μισού. Εντάξει, καλημερίζω και τους αδερφούς βλάχους, τους προπονητές και τους δύο, τα αδέρφια, να είστε καλά. Τον έναν είδα και χάρηκα, αλλά έστειλα και στον άλλο χαιρετισμούς. Βλάχοι, να είστε καλά. Αύριο και κάποια σχόλια που κάναμε με τον Περικλή τον Μακρύ από την Αρχαία Κυριακή και τον Κώστα τον Αρβανή, τον δημοσιογράφο από την ΕΡΤ. Που έφαγε πέσιμο στην Κατερίνη από ό,τι έμαθα. Πώς το λένε εκείνο το δημοσιογράφο στην ΕΡΤ που είναι στα. Όταν παίζει ο Ολυμπιακός εκτός έδρα. Όταν παίζει ο Ολυμπιακός. Και εντός και εκτός πηγαίνει στην Τζόνη εκεί πέρα για τις συνεντεύξεις. Πώς το λένε, ρε Μάρι. Ναι, για την ΕΡΤ. Ναι. Α, που τον έβγαλε και χθες. Ναι. Τον Μπάμπη τον τέλειο, λες. Ναι, ο Μπάμπης, ναι, ναι. Πες τώρα εσύ. Ναι. Που βγήκε και χθες. Ναι, ναι, ναι. Από το Καραϊσκάκι. Από το Καραϊσκάκι. Ναι, ναι, ναι. Δεν το χάνει ο Ολυμπιακός λεπτομέρειες. Μπάμπη. Μπαμπή, δεν το χάνει λεπτομέρειες, Ολυμπιακός. Δεν το χάνει λεπτομέρειες, γιατί αυτή τη στιγμή θα ήμασταν ήδη πρωταθλητές με τους μείον 2 στην αρχή της χρονιάς. Μπαμπή! Δεν το χάνει λεπτομέρειες. Που ξαφνικά άρχισε να σκοράρει ο Ολυμπιακός και έχει τώρα πλέον την καλύτερη επίθεση. Όταν έκαιγε η μπαλίτσα όμως δεν είχε την καλύτερη επίθεση. Κάποια 35 γκολ μπροστά ήμασταν. Μπαμπή, δεν το χάνει λεπτομέρειες. Ολυμπιακός καινούργια ομάδα, δεν το χάνει λεπτομέρειες. Δεν το χάνει τις λεπτομέρειες. Έχασε από το τραμπούκο στην Κρήτη. Δεν το. Ποιο τραμπούκο. Από το τραμπούκο στην Κρήτη. Που αν θες, βάλε τώρα. Βάλε τώρα την είσοδο των ομάδων με εικόνα και ήχο. Όφι ΠΑΟΚ και όφι Ολυμπιακός. Το 1 διακοπές στη Χαλκιδική. Φάση δεν κάνα στο πρώτο ημίχρονο. Και το άλλο.
Φάση δεν κάνανε. Στην Κρήτη. Την Κρήτη με τον Όφη που πέφτει. Στην Κρήτη ο Ολυμπιακός δεύτερο ημίχρονο, ναι, μόνο εκεί, δεύτερο. Εκεί που έφτεινα αίμα εγώ σε όλους τους αιώνες, κατάλαβες. Ποιος και όχι μόνο εγώ, και εσύ και ο Άρης και οποιοδήποτε. Έτσι είναι. Μπαίνουν οι δύο ομάδες. Μπαμπή στις λεπτομέρειες, δεν χάνεται στις λεπτομέρειες. Όφη πάω, και είναι διακοπές Χαλκιδική. Και Όφη Ολυμπιακός είναι Βιετνάμ. Μπαμπή 8 βαθμούς πίσω, δεν χάνεται στις λεπτομέρειες. Στις λεπτομέρειες χάνεται το πρωτάθλημα με τον Καραγκιοζόπουλο. Μπαμπή. Ο Παπάζογλου. Μπαμπή. Ανέκδοτο Σαββατοκύριακου. Ανέκδοτο Σαββατοκύριακο. Ποιο. Πρέπει να πάει στο διάλειμμα, κυριούλη. Ο Άρης βγήκε άξιο στην Ευρώπη. Αυτό δεν είναι ανέκδοτο. Ποιο. Ναι, μην με άλλο τώρα. Μην Άρης δεν κλείσει τώρα. Έλα. Ο Άρης διαπέσει τον χρόνο στο μπάσκετ. Όχι. Σώθηκε ο Άρης στο μπάσκετ. Πριν από δύο χρόνια. Χρόνου είπαν πέσει. Πήγα ένα μάτς πήγα στο μπάσκετ, 35 πόντους κερδίσαμε. Αλλά καλά την πρώτη περίοδο. Τι είναι αυτή. Πέσανε. Καλημερίζω Χάρη από Λαγκαδά. Άρρωστο Αριανάκι. Τι του είπε για να δούμε. Άρρωστο. Για να ακούσουμε. Καλά που έγινε η έκθεση πες του και ήρθε παλέ. Αλήθεια λέει. Συνέχισε. Δεν πάω παλέ. Δεν πας. Πολύ ωραία. Τέσσερα δεν πάνε. Και φίλος του άλλου. Τελευταία φορά πήγα στο τελικό πέρσι. Δεν πάω ρε φίλε. Τελικό. Ποιο τελικό ήταν. Παραθηναϊκό. Πρόπερσι. Πρόπερσι. Δεν πάω. Που ήταν να μην κατέβει ο Παναθηναϊκός και λέγει α μην κατεβούν, πάρουμε το κύπελο. Α που πήγες από την Τίνα τα δικά σου και σημαίνει φανέλες. Ναι, που δύο κλέφτες σπάσανε την πόρτα Μάρη και κλέψανε φανέλα. Και όλοι την φορούσε την κερκίδα μετά. Και ήταν τόσο βλάξ που τη φορούσε και τον πιάσανε. Ναι, μπράβο, ναι. Μπράβο, ναι. Είναι επίτευγμα. Δηλαδή δύο κλέφτες. Το γεγονός. Ανέφερα γεγονός. Σας σπάσαν τα αποδυτήρια. Λες και πήγανε οι. Ναι. Δύο κλέφτες. Αν το κάνανε Αριανοί, δύο αλάνια του Άρη. Που εσύ, μόνο εσύ λειτουργείς κατά αυτόν τον τρόπο. Μύρε, παιδιά, λίγο φίλε. Ποιο είναι το ανέκδοτο. Easy, εσύ που κυνηγάς τον Καραϊσκάκη για να σωθείς και δεν έχεις 300 ευρώ για να πληρώσεις για τον Λουκίνα και κοροϊδεύεις τον Τελικά αυτό είναι υπόθεση Λουκίνα, φίλε. Τελικά αυτό πληρώθηκε, ρε παιδιά. Λοιπόν, το ανέκδοτο. Ο Παζ Γιάννενα έβγαλε ανακοίνωση με την οποία ξεφωνίζει την εξυγίανση. Το άκουσα χθες. Τον άκουσα χθες. Τον άκουσα χθες. Ο Πας Γιάννενα. Χτίσαμε έπρεπε να την κερδίσουμε στο 90 εδώ. Μπράβο. Οπότε παίζει ο Πας. Χρήσα δε. Ο Πας Γιάννενα. Με ποιον παίζει ο Πας τώρα. Πανιόνιο. Στη Νέα Σμύρνη. 1-0-5 θα δίνει το διπλό μου φαίνεται. Αυτή είναι η αλητεία. Γιατί αλλιώς, ναι. Χάσε νίκαρε Πανιόνι αν είσαι άντρας. Νίκα. Αν είσαι παλικάρι. Εν τούτο νίκα. Και να δούμε τελευταία αγωνιστική. Πας Γιάννη να πάω. Εφεύγαινο όνομα και πόνο. Πάω καπιστολίστ. Αν δεν χάμε, λέει την Κυριακή, κάνουμε γύρω τρία μου τέλειο. Αν δεν χάμε, δεν άκου λίγο και να κερδίσει ο Πας Γιάννη. Ναι. Δεν σώζεται. Δεν σώζεται. Έτσι μπράβο. Πρέπει να κερδίσει και τον Πάοκ. Ναι. Άντε να δω εκεί. Άντε ρε πάω κάρα. Τι πάω κάρα. Άντε ρε πάω κάρα εκεί. Ό,τι γουστάρουμε θα κάνουμε. Πάω θα πάει εκεί με τα τέταρτα. Ό,τι θέλουμε θα βάλω. Σύγκαλα, βάντα, φορτούλα, αυτού θα πάω. Αυτό θέλω. Μα το κατάλαβε. Για να χάσει το αίτητο. Σου λέει κάτι να απομείνει ρε φίλε. Τα πήραν όλα. Α μην πάρει αυτό. Τραζική. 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 Δεν τραζική. Με λαμέ που καμισοπλούζα που φορούσε η σχορεμένη η μάνα μου το 79. Βρένω το πουλάκι. Σε παρακαλώ πολύ. Το βλέμμα της Αγελάδας. Ένω το τσιουτσιου. Σε παρακαλώ πολύ. Ναι, οι άλλοι πάνω είναι. Κάτω δες πώς πάει, κάτω. Με τη νυχτικιά ήρθε σήμερα η Κατερίνα στον Ιβάν. Λοιπόν, δύο εισιτήρια ΠΑΟΚ Λεβαδιακός. Ήδη πέφτει ξύλο FM και ενώ όνομα επώνυμο δίπλα ΠΑΟΚ αποστολή στο 54526. Άμα τη επιστροφή μας ανοίγουμε γραμμές. 2310-287-888. Γεια σου ρε Ιβάν με την Κατερίνα σου. Ρίνα σου. Λοιπόν, φίλια Κροάτρια, φίλια Κροατή, εσύ πόσο μάστερ του UEFA Champions League είσαι? Απόλαυσε την αγαπημένη σου παγωμένη Pepsi Max και ετοιμάσου να τα αποδείξεις με τη συμμετοχή σου στον μεγάλο διαγωνισμό της Pepsi Greece στο Facebook. Απάντα σωστά στο quiz και κέρδισε διπλό εισιτήριο για τον τελικό στη Μαδρίτη και άλλα απίθανα δώρα όπως PlayStation και μπάλες ποδοσφαίρου UEFA Champions League. Λοιπόν, οι γραμμές είναι ανοιχτές, ήδη περιμένουν κάποιοι πελάτες. 2310-287-888. Δύο εισιτήρια για το ΠΑΟΚ Λεβαδιακός. Κυριακή, στάδιο Τούμπας, 7 το απόγευμα, FM κενό, όνομα και επώνυμο οπωσδήποτε, δίπλα τη λέξη ΠΑΟΚ οπωσδήποτε. Πολλοί γράφετε ΠΑΟΚ Λεβαδιακός, καλά κάνετε. Αποστολή στο 54526. Πάμε στην πρώτη γραμμή για την εβδομάδα αυτή, να δούμε αν μας πάει και καλά ή αν είναι γκαντέμο αυτός που θα πάρει. Καλημέρα. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα, αδερφέ. Όνομα και ομάδα υποστηρίξεις, φίλε. Κώστας ΠΑΟΚ. Κώστας, οπαδός του ΠΑΟΚ, πρώην Σοβιετική Ένωση. Πάμε, Κώστα. Γεια σου, Κώστα. Καλημέρα, Παναγιώτη. Καλημέρα, Φουκαρούλη, Μαρούλη. Ούτε επίτηδες να τα κάναμε όλα αυτά που γίνονται.
Ποια? Για να σκάς και να περιμένεις, να περιμένεις τη Λιβαδιά να μας περιμένει. Μα περιμένει, έδινες εσύ στα Τέμπη τελετή χθες υποδοσή. Περιμένανε οι καντινιέριδες στο λεφτό πύργο. Θα οικονομήσω την άλλη κυρίδη. Ο Χρύσανθος, η ομάδα του από τότε που πήρε το Champions League στην Τούμπα, έχουν κάνει διακοπές διαρκείας η ομάδα του. Από φάπα σε φάπα. Εσύ είσαι έτοιμος να πέσεις γάμα εθνική και ασχολείσαι με τη Λιβαδιά που είναι στη Β' εθνική, μπας και πάρει κάτι από τον ΠΑΟΚ. Δεν θα πάρει ρε φουκαρούλη. Δεν θα πάρει τίποτα. Η Λιβαδιά... Εμείς θα κάνουμε τίποτα. Κάτσε, γιατί, γιατί δεν θα πάρει Λιβαδιά. Δεν μπορεί ρε φίλε. Ποδόσφαιρο είναι, γιατί δεν αποκλείεται. Δεν μπορεί τι να κάνουμε. Θα δεν, είναι να δεν είναι πλέον ποδόσφαιρο. Δεν το κατάλαβες. Δεν είναι πλέον ποδόσφαιρο. Στην Ελλάδα δεν είναι ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο σας το δείξαμε 2 χρόνια τώρα. Έτσι, μπράβο. Ναι, πολύ ποδόσφαιρο. Πώς παίζεται. Δεν ξέρω αν το πήρες καμπάρι ότι τους κα... Τι είπες, έπαιξε μπάλα είπες η Λάρισα. Γιο-γιο τους κάναμε, δεν ξέρω αν το είδες. Ναι ρε, το μάτς. Ναι ρε, αφού ξέρω... Το είδες το μάτς. Καλά, καλά. Το είδες το μάτς. Βρε τρελώσε. Το μάτς το είδες ρε. Πότε το είδες ρε. Πόσες φάσεις έκανε ο ΠΑΟΚ ρε. Βρε καλά τρελώσε. Πόσες φάσεις έκανε ο ΠΑΟΚ με ήμασταν καλύτεροι και σε σχέση και με το μάτς με τη Λαμία και με το Φωτοβολίδη. Βρε ξερνούσε. Πόσες αποσύνσεις είχε ο ΠΑΟΚ, ρε. Και ο Μπράλιτς και ο Ζίβκοβιτς ξερνούσε. Είπες πριν ότι ο ΠΑΟΚ δεν είχε απουσίες. Φέτος και τραυματισμούς. Ποιος πήγε απουσίες, ρε. Μαουρίτσιο, Κατουρί, πόσες φορές. Ποιο είναι ο Μαουρίτσιο τώρα, 10 μέρες που κρύφηκε. Πότε θα τραυματιστούν το Σεπτέμβριο. Εκεί σε βολεύει. Τώρα που κρύφηκε. Εκεί σε βολεύει. Κατάλαβε Κώστα, αλλά τραυματισμό 6-7 του Σεπτέμβρη. Έχει την ίδια τετράδα 9 μήνες. Πουθενά δεν κοιτάει. 9 μήνες ίδια τετράδα φυσικά αφού δεν πιέζεται. Όταν βλέπει το μάτο, τι παθαίνει, Μαρία. Σε 15χρονο μιλά. Τι παθαίνει όταν βλέπει το μάτο. Όταν βλέπω το μάτο, λέω πόσο βορειοευρωπαίο είμαι. Μπράβο, μπράβο. Λέω πόσο βορειοευρωπαίο είμαι. Τι παλίκαρο. Λέω πόσο βορειοευρωπαίο είμαι. Πόσο μαζί. Σε ηρωνεύτηκε, ξέρει τι είπε. Τον υπερασπίζει. Ήρθε ο Χρήστος, πες το! Πες για το τι είπε για τον Άρη! Τι είπε για τον Άρη, πες το! Τι είπες για τον Άρη! Ότι κάνα, από τότε που πήρατε το Τσουλού στην Τούμπα, κάνατε διακοπές διαρκείας. Πήραμε το Τσουλού στην Τούμπα, φίλε, κερδίσαμε την ΑΕΚ μετά. Ναι, ναι, σωστά. Διακοπές διαρκείας. Μετά την Τούμπα κέρδισα την ΑΕΚ. Την ΑΕΚ όλη την κερδίσα. Δεν νομίζω. Η ΦΑΠΑ έχει πάει σύννεφο. Ποια ΦΑΠΑ έχει πάει σύννεφο, είσαι χαζός, ρε. Δυο συνεχόμενα. Έχω εδώ μας είπες η ΦΑΠΑ πάει σύννεφο και λες δεν μας χαρακτήρισες, δηλαδή έπρεπε να μας πεις. Δεν σε είπα κάτι συγκεκριμένο σε σένα. Α, σωστά. Ότι η ΦΑΠΑ πάει σύννεφο όμως... Για τους ούτε εγώ σε είπα. Ρώτησα, είσαι χαζός. Η απάντηση είναι όχι. Λοιπόν, για να περιμένουν άλλοι δύο, κλείσε Κώστα καλημέρα. Πρόσεχε, γιατί του χρόνου δεν θα είναι έτσι. Πάμε, πάμε. Να βγει κόσμος. Να μιλάει κόσμος. Πάμε, καλημέρα. Να μιλάει αριθμός κόσμου. Πάμε. Πάμε, καλημέρα. Θα έπαιρνε στον Πανετολικό, θα έπαιρνε στη Λάρισα. Καλημέρα, πάμε. Πάμε θα κερδίσει το Λεβαδιακό, μπράβο. Καλημέρα, φίλε. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ, καλή εβδομάδα. Πες όνομα και ομάδα, παλικάρι. Παντελής Αριανάρα. Παντελής Αριανό. Σας τα Αριανάρα, πάμε, Παντελή μου. Αριανάρα, Αριανάρα. Αριανάρα, ρε. Άρης. Ναι, πάμε. Αριανάρα, δεν μου λέτε, θέλω κάτι παππού. Να ρωτήσω, ρε, εσύ. Πρέπει να πας να εξομολογηθείς σε παπά Σλαμά. Ναι, γιατί. Είπες εχθές στην εκπομπή του Ραυτόπουλου. Ότι οι Maiden δεν υπάρχουν μετά το δεύτερο δίσκο. Maiden μετά το δεύτερο άλμπουμ για μένα δεν υπάρχουν. Το ξαναλέω. Δηλαδή θες να μου πεις τώρα, αλλάζω λίγο την κουβέντα. Ήτανε, είπες, ήτανε street metal punk και θεωρώ, γίνανε εσύ, κλασική μουσική. Εσύ που θεωρώ ότι έχεις άπειρες γνώσεις από ροκ. Alexander the Great. Σε κοροϊδεύει, Παντέλο, σε κοροϊδεύει. Η Μαρία Φαραντούρη, η Μαρία Φαραντούρη του metal. Easy boy. Δηλαδή θες να μου πεις ότι με τον Paul Di'Anno κάνανε μεγαλύτερη καριέρα και ότι ήταν πιο μεγάλη πάντα. Συγγνώμη Παντελή, είσαι ο αδερφός κατάλαβε... του. Είσαι ο αδερφός του Κυριάκου. Είσαι ο αδερφός του Κυριάκου. Εγώ είμαι. Φιλαράκι μου καλό. Δίπλα μου είναι. Σε λατρεύω. Οικογένεια Μπιμπισίδη. Κλαίω. Σ' αγαπάω, ξέρεις, αλλά... Αυτός είναι. Δέκες αβολίδωτες, εσύ που ξέρεις από μουσική... Μη του λες τέτοια, ρε. Δεν έχει ιδέα ποια μουσική ξέρει. Δεν έχει ιδέα. Ναι. Σε λατρεύω. Και ότι συμφωνώ και στο θέμα του Κούπερ μαζί σου. Ναι, σε παραδέχομαι. Έτσι. Ναι. Γιατί στο τελικό μου βάλε το Μεριέμ δεξί εξτρέμ και μου βάλε αριστερά τον Αντού και θα πάρει τον Παναθηναϊκό. Μπράβο. Και για Τσαλτίδη ότι λες συμφωνούμε. Ρε φίλε, αδερφός μου ο μπαμπάς. Ο μπαμπάς, ο ίδιος. Εσύ έρχεσαι με τον Ζάχο ή ο άλλος. Ναι, εγώ. Αδερφός μου κι αυτός. Πάρ' την κεφαλιά σου. Ο αδερφός του Κυριάκου, όχι ο γιος του.
45 χρονών είμαστε, δεν είμαστε. Α, δεν είσαι ο γιος. Είσαι μεγάλο. Μήπως μπέρδεψε τον Δημήτρη που έπαιζε προχθές. Μπράβο, με το γιο, με το γιο νόμιζα, ναι. Εσύ δεν είσαι ο γιος. Ο αδερφός, εντάξει. Ωραία, ωραία. Τα αρχίδια έχουμε γνωριστεί, ρε, αλλά δεν ξέρω, μάλλον. Συγγνώμη, ο αδερφός είχε γαμπρό. Πάλι ελληνική ταινία. Τώρα κατάλαβα ποιος είσαι. Ο Παντελής εσύ. Ο Παντελής είναι. Θα συμφωνήσω με Παντελή Ψυχάρα. Χρήστος Αριανός συνεφίλ, λέει ο Χρήστος. Γεια σου, Χρυστάρα. Συνεφίλ ο ένας μουσικός άλλος. Τρώγει νικητά στο θέμα Κούπερ. Αλλά λέω, έχω λέω συμπαραστάτη τον Ασλαμά. Δεν μάθαω τίποτα. Σε Παντελή, σε λατρεύω. Ένα Ασλαμά, σε θέματα άρη. Τώρα το θέμα για λίγο για ΠΑΟΚ. Εντάξει, ρε φίλε, από το καλοκαίρι έχει πάρει το πρωτάθλημα ο ΠΑΟΚ. Δηλαδή τώρα, όποιος ελπίζει ότι μπορεί να γίνει στραβή, είναι αστείος. Κάτσε, εγώ παιδιά, μην γίνει παρεξήγηση. Δεν καταλάβατε τι είπα. Θέλω πας Γιάννηνα ΠΑΟΚ, ο ΠΑΟΚ να θέλει να σώσει τα Γιάννενα. Αυτό λέω. Αυτό λέω. Το πρωτάθλημα το πήρε ο ΠΑΟΚ όταν τελείωσε το περσινό. Εκεί το πήρε. Σταυροπόδι. Ναι, εντάξει, το έχει πάρει ο ΠΑΟΚ. Το είπαμε πέρσι. Καλύτερη ομάδα. Τι να λέμε τώρα, Τι να λέμε, ότι, να ελπίζει κάποιος. Και εγώ σαν Αριανός δεν θέλει να το πάρει ο ΠΑΟΚ. Αλλά το έχει πάρει. Να κάνουμε. Και είπες, έχει και την καλύτερη ομάδα. Το είπες, μπράβο. Σ' ακούμε. Έχει την καλύτερη ομάδα. Μπράβο. Έχει κάνει κάποιες κινήσεις στο Σαββίδι, σε κηρύξει λεφτά. Έτσι. Σε θέμα. Πήρε την ΕΠΟ, Σε θέμα υποδομών το παραδέχομαι, έχει πάρει τα πάντα γύρω-γύρω να πούμε με υποδομές και αυτά. Κρατάω τα πάντα γύρω-γύρω, αυτό κρατάω. Έγινε Παντελή Παλικάρι, μην την περιμένουμε κι άλλη. Να είσαι καλά, καλημέρα. Στο καλό. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Καλημέρα. Τρέπετε τα πάντα να τα παίρνουμε. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Όνομα και ομάδα. Γιατί. Οχ, έτσι που είναι η γραμμή. Κατάλαβα. Ναι, ρε φίλε, γιατί βγαίνει έτσι σήμερα. Τι σήμερα, μία στι 10 βγαίνει καλά. Καλά βγαίνει αυτό. Αυτό είπε. Έλα, ναι. Εγώ για το μόνο που στεναχωρήθηκα χθες που χτύπησε το Βιερίνια. Εμένα αυτό δεν μιλάω. Κι εγώ. Δηλαδή, εντάξει. Αυτή ήταν η μεγάλη μας απόλυτη. Δηλαδή, ρε Ασλαμά, ειλικρινά τώρα. Εσύ πιστεύεις ότι θα χάσω τη Λιβαδιά και θα χάσω το πρωτάθλημα. Πορ! Αυτά ρε εσύ! Είστε πιωμένοι είστε πρωί-πρωί. Κατάλαβες τι είπα. Εγώ θέλω τελευταία αγωνιστική τα λατρεμένα μου τα Γιάννενα, τα οποία τα λατρεύω. Και έχουν μια χαρά σχέση με τον ΠΑΟΚ. Δεν έχουν καμία σχέση. Δεν έχουν καμία καλή σχέση. Να θέλει. Χτίσαμε αίμα να τους κερδίσουμε στο 90 στην Τουμπάρα. Να θέλει ο ΠΑΟΚ να σωθούν τα Γιάννενα. Ό,τι θέλουμε θα κάνουμε. Όχι, φίλε. Τα Γιάννενα εγώ θα τα ρίξω. Εσύ θα τα ρίξεις. Γιατί πήρανε μάνο, ήρθαμε πολύ σαν τρέλα. Τους κέρδισε 87 χιλιάδες ζώρια, δεν χρειάζεται. Γιατί, δε φίλε, δηλαδή, ποιες ομάδες εσύ συμπαθείς και θέλεις να μην παίζουν εναντίον σου, τι θέλεις, δεν κατάλαβα. Να παίζουν, μια χαρά να παίζουν. Τι θέλεις. Όλες παίζουν μια χαρά. Όχι να συσκίσονται με μένα και με τον Ολυμπιακό να γλυφτάει οι άλλους. Φτάνει το παραμύθι αυτό. Όχι, είναι παραμύθι. Παραμύθι εσύ το χαρακτηρίζεις. Εσύ το χαρακτηρίζεις παραμύθι. Φτάνει το παραμύθι. Τα φιλικά του πάω και του απαριθμίζει εδώ πέρα τα παιχνίδια και δαγκώνει τη γλώσσα του. Κατάλαβες τι γίνεται. Άστο να. Το Πανετολικό εμείς χτίσαμε αίμα αυτή 0-5. Ποιο αίμα έφτιασε. Έφτιασα αίμα, έφτιασα. Που γίνεται 1-0 και το παίζουν όλοι διπλό. Άντε ρε, τώρα μας τα λες αυτά. Τρέσει ο άλλος μπροστά μου. Αυτοί γίναν πλούσιοι, Ρενό Νέιμ, αυτοί όλοι γίναν πλούσιοι, ο ΠΑΟΚ, στο ένα λεπτό. Σαν ανατροπές ο ΠΑΟΚ, κατάλαβε τι γίνεται. Περίμενε Μαρία, φτύσαν αίμα ρε φίλε, γι' αυτό επειδή φτύσαν αίμα δεν μπόρεσε να πηδήξει την κεφαλιά στο δεύτερο γκολ. Και μείναν όλοι στο ένα, τίναν το αίμα κάτω. Δεν τρέπεστε καθόλου. Δεν τρέπεστε εσείς, εσείς δεν τρέπεστε. Έδος, έδος που λέγει ένας φίλος μου, έδος. Έδος! Οι άλλοι παίζαν διπλό αυτό το έδος! Καθαρά αφαίρετο να ξέρεις, το έχεις στο μυαλό του και το λέει το έδος με έψιλον και με όμικρον. Και όλοι δίπλα από τον Ασλαμά κονομούσανε το διπλό του πάγου μέσα στο Αγρίνιο και Ασλαμάς το κρατούσε ένα μήνα το πει μετά. Αχαμένε ρε, τσαρλατάνος. Ρε τσαρλατάνου. Ευχαριστούμε. Κύριε Ούλη, να μιλήσουμε λίγο. Τώρα μιλήσουμε, τέτοια γραμμή τι να μιλήσεις. Τι να μιλήσεις, αφού με κλείσατε, ρε. Κανόνισε η Μάντσεστερ να κερδίσει τη Μάντσεστερ. Ή έστω να της πάρει χ. Αυτό είναι άρση. Καλά, για το ξέρω. Crystal Palace δεν λέει για τα δύο μαϊμού πέναλτι που του έδωσε. Πάλι μαϊμού πέναλτι πήρανε. Όπα, το πρώτο είναι ουρακοτάκος Ολκή. Το δεύτερο είναι πεναλτάρα. Τελικά το ξεστόμησε. Το πρώτο, μα τώρα μιλάω. 11.30 ώρα το πρωί. Το πρώτο είναι ουρακοτάκος. Το δεύτερο είναι καρά πεναλτάρα. Το δεύτερο είναι. Το δεύτερο καρά πεναλτάρα. Κολάρα του αλάχτην είδε. 30 φορέ τα είδε. Ανοίγει όμω ο δρόμο το 1-0, κατάλαβε. Όπω λε για τον Πάο. Ωραία. Έγινε παλικάρι μου, κλείσα να σε καλά. Καλό. Διάβασα αν θέλει το μήνυμα του 420. Επόμενη γραμμή. Δεν υπάρχει. Καλέστε, μπορούμε, παιδιά. Μπορούμε άλλον ένα να μέχρι το διάλειμμα άνετα. Μήνυμα 429.
Γιατί τα είχαμε μικρένει, ρε φίλε. Δεν βλέπουμε εσύ, τίποτα. Τι τώρα, ρε, ρε, ρε. Γιατί το κάνει. Στο κανονικό. Το κανονικό πήγε σε διπλά ζύρε, φίλε. Στο κανονικό βάλτο. 429 λέει. Λοιπόν. Θέλω να βλέπει κι αυτό. Θέλω να βλέπω, ρε φίλε. Κάτσε, γιατί αυτό τι είναι, ρε. Πάμε να βγω έξω. Ρε, φίλε, και να πέφτει. Φιλοξενούμενο. Τι είναι, φιλοξενούμενο. Λέγε τέτοια, λέγε τέτοια. Κατάλαβε, Αριανέ, εσύ ζευγάρι από τα Γιάννητσά, πόσο εριστικό είμαι. Φιλοξενούμενο στην πόλη είμαι. Κατάλαβε, ο άλλο παραγό. Τώρα μπορεί να σφίξει την γροθιά, κατάλαβε. Είπα εγώ στην πόλη. Καταλαβαίνουμε τι εννοεί. Έλα, διάβασε. Στο στούντιο εννοεί. Καλά, εντάξει, διάβασε 429. Έλα, διάβασε 429. Δεν είσαι φιλοξενούμενο. Ναι, είναι φιλοξενούμενο. Δεν σε φιλοξενεί όμω. Ναι. Μάρια. Πώ γίνεται ο φιλοξενούμενο να έρχεται 10 η ώρα και αυτό που κάνει την. Που σε προσκαλεί να έρχεται 11. Ο Μάριο είναι η φίρμα τη εκπομπή. Διάβαζε 429. Λέει ο 429. Λοιπόν, εγώ Αριανό είμαι. Και χάρηκα πολύ όταν επέστρεψε ο Παπαδόπουλα. Ο προηγούμενο ήταν εριστικό. Όχι αυτό. Ο Παπαδόπουλα είναι έρωτα. Έρωτα. Φιλέ! Καταλάβαμε ότι είσαι γκέι, το καταλάβαμε. Δεν πήρα. Α, έχει πρόβλημα με του γκέι, Μάριε. Όχι, δεν έχω. Αυτό που λέω. Και συνεχίζει. Αυτό που λέω πάντως στου παοκτσίδε, όλου που ψήλωσαν απότομα, είναι ότι όταν φορά ψιλοτάκουνα, πέφτει και πιο εύκολα. Το τέλο τη ανακοίνωση τη Κούγια σχολιάστηκε. Άρα, δεν διαβάσαμε. Θα το διαβάσει τώρα. Δώσε λίγο μουσική. Τρισάθλιο κομμάτι εμετικό. Εμετικό. Εμετό. Κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα πέσε στον μπουντούνι και σε αυτά, ρε φίλε. Εμετό. Εμετό. Υπάρχει ανακοίνωση Κούγια. Ναι, υπάρχει κάτι λέει. Για τον Παναθηναϊκό που λέει ποιο έγινε πιο μικρό από τον Όβι. Τέτοια πράγματα λέει. Αλλά το τέλο δεν το θυμάμαι. Ψάχνω Κούγια, φίλε, δεν βρίσκω πουθενά. Περίμενε αυτά, είσαι κάτω. Σε καμιά. Κάτσε να πάω στην τελευταία ώρα. Τον αποσυντώνει η έκθεση κατά λεγόμενη. Να το. Στη χαβούζα. Να το. Σιγά. Πνιγμένουα! Ωρε Θεέ μου και Παναγία μου. Λοιπόν, την άκουσα όλη χθε. Την άκουσα όλη. Αν θε, διάβασε την και εσύ. Άντε, πε μα, άντε, βαριόμαστε. Ανακοίνωση του Αλέξη Κούγια. Όχι όλοι. Διαβάζω μόνο το τέλος που μας ενδιαφέρει. Το τέλος. Διαβάζει την τελευταία παράγραφο ο Χρήστανθος. Σήμερα. Χρήστανθε, περίμενε λίγο, βάλω το χέρι μου. Λες πριν τον αγώνα, λες έτσι. Φαγουρίτσα. Πριν τον αγώνα που την έβγαλε. Έχει βγάλει μία. Δύο, άντε, διάβασε. Έχει βγάλει μία. Πάει εκπομπή. Στην ανάπαυλα του αγώνα. Άντε. Ο Πανόπουλος του ποινιού. Άντε, για το πριν. Σήμερα αγωνίζονται δύο ιστορικές ομάδες που έχουν τον ίδιο αριθμό πρωταθλημάτων. Και ένα λιγότερο ακόμα από το μεγάλο Άρη. Ακόμα ένα λιγότερο. Δεν κοιμόμαστε τα βράδια. Α, γίνει πραξικόπημα. Πόσο ήσυχα κοιμάσαι εσύ, μπράβο. Α, γίνει πραξικόπημα. Ανήμερα της 21ης Απριλίου, το πρωί της Κυριακής, που θα βγουν τα Λέοπαρτ στους δρόμους. Ναι, μπράβο. Και σταματήσει το πρωτάθλημα, θα μείνεις με ένα λιγότερο. Μπράβο. Α, Ιταριανάρα. Κοίτα που κάνω τον φέτος και για να με ξεπεράσει πλέον στους τίλους πρέπει να φτάσουμε σε 19 ζωές μετά. Δεκατή τους φτάνω. Χαμένε, κοίτα με στα μάτια. Έχω λοιπόν και θυμίσου. Στο μπάσκετ. Στο μπάσκετ τώρα το κοιλάμε, κατάλαβες. Μπράβο ρε Κούγια. Μπράβο ρε Πανόπουλε του Ποινίου. Αγγελική Ηλιάδη για τις δηλώσεις που Κέτσογλου, έκανε για τον Κέτσογλου. Η μητέρα του... Εδώ και ένα χρόνο χωρίσανε, είπε η μαμά. Πώς είναι το μικρό Κέτσογλου. Κέτσογλου. Γιάννη, Κώστα, Πέτρο. Στο μικρό πώς σίγμα. Σίγμα Κέτσογλου. Πώς είναι Σταύρος στο μικρό Κέτσογλου. Τέλος πάντων. Φαντάσεις. Δεν θέλω να σχολιάσω τη δήλωσή της ότι παρέσυρα τον γιο της. Μπορείς να παρασύρεις και εμένα. Σάββας, έχεις το καλό. Άμα θες να παρασύρεις με και εμένα, παρεσύλιαδου. Και η μάνα μου και η γυναίκα μου. Να ξέρεις, με αφήνει και η Κατερίνα και η κυρία Στέλλα. Κατερίνα, ένα μήνυμα. Αν ακούει η γυναίκα σου έτσι. Δεν ακούει. Έχει πεμωρά στο σπίτι. Πες το, φίλε. Πες το. Κάθε μέρα αναφέρεις άλλες γυναίκες. Ναι. Μ' αφήνει η γυναίκα μου, ναι. Ξεκολώ. Κάθε μέρα. Μου είπε έκλεισε το μαγαζί. Ναι. Στο τέταρτο. Τελείωσε. Επειδή για να προσφέρει στην κοινωνία υπογεννητικότητα στην Ελλάδα, πάνε μάλες. Άντε, μπράβο, τι ωραία, τι ωραία περνάς. Από χθες το βράδυ, όλοι το βλέπεις. Στην Τούμπα η Φιέστα. Εκεί θα γίνει, τι να κάνουμε. Ανάψατε εκεί στα Τέμπη. Δεν πειράζει. Κάναμε την Κολοτούμπα. Στα Τέμπη για να τιμήσουμε τα παιδιά. Περίμενε. Σημαντικό. Σημαντικό είναι. Δεν είμαστε τόσο απάνθρωποι. Σημαντικό. Αυτό είναι σημαδιακό και τα λοιπά. Για να ναι. Τώρα αλλάξαμε το σημαδιακό. Γιατί δεν κερδίσαμε, στο σπίτι μας. Γιατί η ΑΕΛ χτύπησε το παιχνίδι. Κατάλαβες τι γίνεται. Δεν μπορείς να κερδίσεις. Όπως όλες οι ομάδες που παίζουμε την Παοκάρα φέτος, χτυπάνε όλα τα παιχνίδια. Έτσι δεν μπορούσαμε. Άντε ρε χαμένε τώρα. Άντε ρε χαμένε. Εσείς να τραπείτε. Το μόνο που χτυπάνε τα κεφάλια τους μεταξύ τους. Άντε ρε χαμένε. Λοιπόν, ψητοπολείο, πες το ψητό.
Ωραία. Τώρα σταματάτε. Έχουμε χορηγό που πληρώνει ο άνθρωπος. Όπως ο Σαββίδης πληρώνει και ο ψητοπολείο πες το ψητό. Λαχταριστά μπέργκερ. Δροσερές σαλάτες. Απολαυστικά σαντουίτς. Αλλά κλαμπ και αμέτρητες επιλογές ακόμα και τους δυο απαιτητικούς ουρανίσκους. Πού αυτά, μεγάλο εξάνω 16 Σταυρούπολη, πίσω ακριβώς από την Μάνα Λαζαριστών, δίπλα. Α, δεν το λέω αυτό. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 6022 20. Και επειδή έχουμε σαρακοστή, φαλάφελ μπέργκερ, βέτζι μπέργκερ, καβούρι μπέργκερ και άλλα, ποικιλία και σε νηστίσιμα μπέργκερ. Έχω όλα αυτά. Με που, μπες στο ψητό. Μπες στο ψητό, ψητό πολύ. Πες πάλι το τηλέφωνο. 2310 60 22 20. Μπράβο. Με επιστροφή χορηγού. Τι χορηγού. Τον στο δώσανε. Πού το αυτό. Επιστροφή. Το διάβασα, πάει. Έχω και το βυθούλε εδώ. Το διαβάσα με δύο φορές αυτό, πάει. Ναι. Με όρο τα πάντα. Όχι αυτό. Τώρα στο γυαλί. Μαριλίζ! Ωραία. Πού είναι, παιδί μου, χορηγός! Κάνουμε τελευταίο break. Άμα την επιστροφή μας ανοίγουμε γραμμές. Έτσι, 2310-287-888. Δημήτρη από Βέρεια, βγες αν θέλεις. Πάντως είναι. Αλλιώς σε έχουμε θέμα για αύριο ολόκληρο. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε τέτοια συμμετοχή για ματς. Πάω κλεβαδιακός. Μπράβο! Ωρε κομπότα ρε! Ωρε κομπότα ρε! Πού έπεσες? Δύο εισιτήρια. Πάω κλεβαδιακός, FM και ενώ όνομα τεπώνυμο, δίπλα πάω καποστολή στο 54526. Συγγνώμη ρε φίλε, αν έπαιρνες προτάσεις στο μπάσκετ, αν έπαιρνες προτάσεις στο μπάσκετ και παίζεται με την Κίμη σε σχέση με την προχθεσινή συμμετοχή του κόσμου, θα ήταν η ίδια αυτό λες. Καλά, ναι. Προφανώς. Ε? Ναι. Άντε, τι λες και εσύ. Αν έπαιρνες το τάθημα. Εσένα ρωτάει, τι εσένα λες τώρα. Εσένα τι λες τώρα. Αν έπαιρνες με την Κίμη, προτάσεις στο μπάσκετ. Σου λέει το ίδιο θα ήταν. Το ίδιο θα ήταν. Όχι. Αυτό είναι. Θα ήταν το ίδιο με το πάω κλεβαδιακός, αυτό εννοώ. Ναι, α, αυτό βέβαια, ναι. Αυτό μεγάλο, είναι. Και παραπάνω εγώ λέω. Και παραπάνω εγώ λέω. Βέβαια. Μα δεν το λέω υποτιμητικά, ρε φίλε. Λέω ότι είναι ένα μάτσο το οποίο ο άλλος δεν θα τον εννοιάζει, θα πήγαινε εκδρομή. Ναι. Και τώρα θέλουν να πάνε οι πάντες. Φυσιολογικό είναι, πρωτάθλημα παίρνεις. Πάω ξύσνε, ρε φίλε, στη χαρά θέλει να πάει. Στη χαρά, στο πανηγύρι. Τα ντερεχαμένα. Χαμένα, α πει εμά τα πανηγύρια με γούμενου και τέτοια αυτά που τραβήξαμε. Και τώρα γευόμαστε τον Νέκταρ. Περίμενα δει την άλλη Δευτέρα τι θα γίνει εδώ πέρα. Την άλλη Δευτέρα περίμενε. Θα είσαι εδώ, εδώ. Εδώ απίκο, απίκο θα είσαι. 21 Απριλίου δεν μπορεί ο Μάριος. Ο Μάριος είναι αριστερός. Αριστερός είναι ο Μάριος. Δεν μπορεί σε τέτοιες ημερομηνίες να είναι παρκεγό. Εγώ τιμώ τη γιαγιά μου. Στο καλό και να μας γράφει. Να είμαι εδώ την άλλη Δευτέρα. Στο καλό και να μας γράφει. Να είσαι εδώ να κάνεις πανηγύρι. Θα αλλάξω την γιορτή μου, θα την κάνω την Τρίτη. Όποτε κουστάρω θα την κάνω. Κάθε μέρα γιορτάζω. Μα ακούτε που το φωνάζω. Γιορτάζω, γιορτάζω. Ακούτε που το φωνάζω. Break. Βάλε πάλι λίγο garbage, ρε Χρήστο. Να πάμε έτσι με garbage. I'm only happy when it rains. Παλικάρια, οι γραμμές είναι ανοιχτές. 2310-287-888. Το έχω. Κλαίω. Ο Θωμάς το στείλε. Πόσο έχουν λείψει αυτές οι μούρες από το ποδοσφαιράκι μας. Σχόλιο Πασλαμάθελος. Τόντον. Θωμάς, τόντον σε λατρεύω. Φανελάρα και όλα αυτή. Παπαδόπουλος Γιώργος. Ναι, καλά, εννοείται εσύ. Ναι. Και πεκτούρα και φάτσα ο Γιώργος μαυρίλα, αγριήλα, καφρίλα. Ο Γιώργος Παπαδόπουλος. Και sorry λίγο, διαφήμιση προπό. Είχαν πάρα πολλές ομάδες διαφήμιση προπό. Εκεί ναι. 87-88. Ναι. Και εμείς είχαμε. Κρατικό διέτες. Ναι. Ναι, θα πάμε. Μου είχε δώσει Θωμά ο Γιώργος μετά από ματς Ελλάδα-Σκωτία στους νέους. Μου έδωσε τη φανέλα που άλλαξε με Σκοτσέζο. Ξέρεις πιαν. Μία τρισάθλια της Σκωτίας αρχές 90s την Τρίτη. Όχι την home, όχι την away, την third. Την έχω κάπου σπίτι. Με 800 χρώματα πάνω. Τότε που ήταν τρισάθλιες όλες οι εμφανίσεις. Με κάποιες φωτεινές, αλλά ειδικά οι τρίτες ήταν ό,τι να είναι. Λοιπόν, ήδη περιμένουν δύο πελάτες. Δύο εισιτήρια ΠΑΟΚ Λεβαδιακός. FM κενό όνομα επώνυμο. Δίπλα γράφεις ΠΑΟΚ αποστολή στο 54526. Ο 741 λέει. Σου ζητώ συγγνώμη παιδιά προκαταβολικά. Παιδιά, με λείπει, σας λέω ότι. Τι προγραφή, αυτό το έχει στείλει και το έχει ακούσει ο άνθρωπος. Τι προγραφή. Παιδιά, με λείπει, σας λέω. Θες να πεις ότι ζητάς και εσύ εκ μέρους χωρίς να φταίς εσύ. Φταίω κι εγώ πολλές φορές φωνάζω, κάνω, είναι πολύ άσχημο. Παιδιά, με λείπει, σας λέω ότι δεν θα ξανακούσω την εκπομπή σας. Καθώς οι φωνές και οι κραυγές, κυρίως του Τσάλτ, με εμποδίζουν να απολαμβάνω την παρέα σας. Έχεις δίκιο. Δεν ζητάμε συγγνώμη. Αυτό είναι το αθλητικό ραδιόφωνο στη Θεσσαλονίκη μας. Πάμε γραμμές, καλημέρα. Χαίρετε. Καλημέρα. Αποστόλης, ο παδός του ΠΑΟΚ από τα Midlands της Μεγάλης Βρετανίας. Ο οποίος φοβόταν το μάτς της Λάρισα. Ναι, ρε φίλε. Αποστόλη, γιατί πάμε γιατί περιμένουν άλλοι δύο. Πάμε για να βγαίνει κόσμος. Ότι είμαι... Σταμάτα, ρε. Σταμάτα να μιλήσουμε. Άξι ναι. Τον κόρακα, σταμάτα να μιλήσουμε. Κόρακα. Άντε. Λοιπόν, τα πανηγύρια μιας εβδομάδας, φίλε, λογικό δεν ήταν να τα φοβάσεις στο τέλος. Σε παραδέχομαι. Εσύ δηλαδή τι πίστευες. Πες τα, σε παραδέχομαι. Ότι άμα πανηγυρίζεις μια εβδομάδα και λες ραντεβού στα Τέμπη, θα σου βγεις καλό στο τέλος. Εντάξει, τι λέμε, Παναγιώτη. Σοβαρά μιλάς τώρα, Παναγιώτη.
Δεν ήθελα να μιλήσω. Θέλω να πεις προληπτικό. Θέλω να πεις προληπτικό. Πες το προληπτικό, δεν με νοιάζει, ρε φίλε. Σε όλα δικαιώνονται αποστολές. Όπως θες, πες το. Σε όλα δικαιώνονται αποστολές. Όπως θες, δεν πανηγυρίζεις. Και να σε πω και κάτι για το μάτι το Λεβαδιακό. Φίλε, αν δεν περάσουν 150 χρόνια από το Παναχαϊκή πάω 3-5 του 2003, εγώ δεν θα ησυχάσω. Μπράβο. 150 χρόνια να περάσουν πρώτα. Μετά θα το ξεχάσω, ρε φίλε, εκείνο το πράγμα. Τι λες τώρα, σοβαρά, μιλάς, πανηγυρίζεις από τώρα. Δηλαδή, κάτσε, ρε Αποστολή, να μην βγάλουν καμιά ανακοίνωση με οι σύνδεσμοι. Ότι κάτι πρέπει να κάνουμε, αν άλλο πάω και κερδίσουμε στη Λάρισα. Τι πρέπει να κάνουν. Να κερδίσουμε και μετά θα αποφασίσουμε τι θα γίνει. Δεν μου λέτε, Παπαδόπουλε, να σε ρωτήσω κάτι. Εσύ πριν τελειώσει το μάτι, γιατί πανηγυρίζεις τώρα, σοβαρά σε ρωτάω. Ποιο, γιατί πανηγυρίζω. Πριν τελειώσει το μάτι με τη Λιβαδία, γιατί πανηγυρίζει αυτή τη στιγμή. Το έκανε και με τη Λάρισα, το κάνει και τώρα. Ναι. Ας θα τελειώσει το μάτι, ρε, να τελειώσει, για να κερδίσουμε να τελειώσουμε. Ωραία, μετά. Και μετά θα μαζευτούμε να αποφασίσουμε τι θα γίνει. Ωραία, εντάξει, καλά. Okay. Εντάξει. Γιατί δεν περιμένετε λίγο, ρε παιδιά, αυτό το πράγμα με τρελαίνει, ρε. Με τρελαίνει αυτό το πράγμα. Εντάξει, και κάτι για την ομάδα. Εντάξει, είναι φανερό, ρε παιδιά, ότι η ομάδα έχει αρχίσει σιγά σιγά να χάνει δυνάμεις, να χάνει σε έκρηξη, χάνει και παίκτες σιγά σιγά. Εντάξει, τελειώνει το πρωτάθλημα τώρα. Μην κοιτάς τώρα πολύ διακόσμιο για να πάρει τις εντυπώσεις, κάνει 4 και 5. Έτσι, έχουν δικό τους θέμα εκεί πέρα. Τώρα έχεις δίκιο. Να βγάλουν τα στατιστικά, να αποδείξουν ότι ήταν η καλύτερη ομάδα. Στα ένα γεγονός, μόνο Αποστόλη, για τον Ολυμπιακό. Για μένα είναι το γεγονός της αγωνιστικής. Γεμάτο Καραϊσκάκης. Σε μάτς με κάτι. Και να ξέρεις και κάτι, επειδή είπες κάτι εσλαμά, το γκολ που έφαγε ο ΠΑΟΚ ευθύνεται 150% του Ολιβέιρα. Που τον περνάει σαν σακί με πατάτες ο άλλος από δίπλα του και δεν απλώνει το ποδάρι του, τον κάνει ένα φάουλ. Και τα γκολ του ΠΑΟΚ κάποια ευθύνη είναι. Εντάξει, δεν τη ρε φίλε, είναι. Το γκολ της Λα, επειδή είπε για το Λιμιό. Και του Μάτος είναι. Το και goal... Άλλο λέω μάτια μου. Goal... Δεν είπε για το Λιμιό ευθύνη στον γκολ. Όχι Αποστόλη, για το Λιμιό είπα άλλο. Άλλο είπα μάτια μου. Η ομάδα σιγά σιγά όταν παίζει τα κόκκινα με μια χρονιά ολόκληρη, σιγά σιγά ρε παιδιά αρχίζουν και οι μπαταρίες και αδειάζουν. Εντάξει. Καλό είναι που έχει δύο μάτς μόνο. Καλό έχει που έχει δύο μάτς, γιατί ένα παραπάνω. Εντάξει, όσο να πεις ρε παιδί μου, μπορεί να σε. Εννοείται. Ωραία Αποστόλη. Ωραία. Στο καλά. Η φωνή της λογικής από μια χώρα που βρίθη και συναισθήματος και λογικής στη Μεγάλη Βρετανία. Μια χαρά είμαστε πάντως χθες. Καλημέρα. Επόμενη γραμμή. Καλημέρα. Γεια σας και γεια καλή εβδομάδα, παιδιά. Καλή εβδομάδα, λατρεμένε κύριε Κώστα, ο παδέ του Πιερικού φίλαθλου της ΑΕΚ. Καταρχάς, λυπήθηκα πάρα πολύ για τον Βιερίνια. Έπρεπε, όταν τον κάνουν φάουλ και ρίζει φάουλ από την περιοχή και πέφτει και σαν να ψιλοχτυπάει, έπρεπε και ο προπονητής να τον βγάλει, να τον προστατεύσει. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά Μάρι, χθες έβλεπα μια ΑΕΚ, άκουγα και ένα μετάδοση και έκανα ζάπινγκ. Ναι. Αλλά μια ΑΕΚ δεν είδα γκολ και φάσεις. Έχω δει πολύ πράγμα, αλλά όχι τον αγώνα. Το πέναλτι που έδωσε. Το πέναλτι σε βάρος της ΑΕΚ είναι από τους πιο ουρακοτάκους στην Ευρώπη φέτος. Ναι, δεν ήτανε. Επίσης Μάρι, να σε ρωτήσω. Ο κύριος Σκουλάς, έτσι είναι. Έχει την ταινία Σύζυγος με την Golden Horn, την το έχεις δει? Με την Goldie Hawn. Λάθος κάνεις, δεν είναι η Goldie Hawn. Η σύζυγος είναι τώρα όχι. Με την Glenn Close. Όχι, συγγνώμη, δεν είναι η Goldie Hawn. Είναι, με την Glenn Close. Είναι μία άλλη ομορφή, την ξεχνάω. Που ήταν υποψήφια για Όσκαρ. Με την Glenn Close, σου λέω. Με την Glenn Close. Το έχεις δει. Δεν πήγα να το δω, αρνούμε, δεν μου άρεσε καθόλου μόνο το τρέιλερ. Καθόλου, για αυτά που διάβασε. Καθόλου. Εγώ θα τη δω. Τώρα, δω τη... αν ζούσα στην Κατερίνη, που είναι η απόλυτη πλήξη, θα πήγαινα προφανώς. Όχι, τι λέει. Ενώ εσύ στην Αθήνα. Εσύ στη Θεσσαλονίκη. Σε παραδέχομαι, σε λατρεύω. Μπράβο, ρε Κυρκό, τώρα είμαι μαζί σου σήμερα. Ναι. Ενώ εσύ στη Θεσσαλονίκη. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Σου είπα ποια ταινία να δεις. Θέλημα Θεού, του Φραντσουάζο. Που όταν ήμουν στη Θεσσαλονίκη, καλοκαίρι τώρα, μετά τις 12 το λεωφορείο περνούσε από την Εγνατία κάθε μισή ώρα. Σε παραδέχομαι. Τι γινόταν. Σε παραδέχομαι. Γεια σας παιδιά. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Τι καλός που είσαι, τι καλός που είσαι. Καλός όμως είναι και ο βυθός. Ακούς, μυρίζεις, γεύεσαι βυθό. Ρίξε άγκυρα στο λιμάνι της γεύσης με 4 βουλάκια, ένα τσιπουράκι και 2 μεζεδάκια. Αγνός στρατιώ 36 στην Πολύχνη, τηλέφωνο κρατήσεων 2310-66-23-76. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι μαζί μας τη δεύτερη ώρα της εκπομπής. 2310-287-888. Να ο πελάτης, καλημέρα. Δύο εισιτήρια για τον αγώνα της Κυριακής ΠΑΟΚ εναντίον Λεβαδιακού. FM και όνομα τεπώνυμο ΠΑΟΚ αποστολή στο 54526. 10 λεπτά έχετε ακόμα. Καλημέρα. Πάμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Όνομα και ομάδα. Έλα ρε Μάρι, άσε αυτά τα χάρηκες. Ποντοϊράκλια. Ποντοϊράκλια, ο Πόντιος είσαι. με έναν ομάτ. Και Πόντιος και με έναν ομάτ. Συγγνώμη, ναι. Να χαρώ με τι, δεν κατάλαβα. Ορίστε. Με τι να χαρώ, λες, χάρηκες. Με χάρηκες.
Με τι να χαρώ μάτια μου. Εχθές βράδυ δεν κοιμήθηκες που έφερε ο Πάκο η Σοβαλία. Αφού δεν κοιμήθηκες καθόλου. Όχι, δεν χάρηκα. Ήτα ήθελα. Πώς δεν χάρηκες. Ήτα ήθελα. Αφού χάρηκες, Μάρια, και εσύ και ο Χρήστανθος. Ναι, και εσύ. Ήτα ήθελα, σου λέω, για να χαρώ. Με το σύ να χαρώ. Πάς να βγάλεις άκρη. Με στη Λάρισα. Ήτα θα κάνετε πολύ καιρό να τη δείτε. Α, μη στεναχωριέσαι. Πρώτον, ελπίζουμε στα Γιάννενα σε δύο Κυριακές. Ποια Γιάννενα. Στα Γιάννενα. Τώρα πάμε στα Γιάννενα. Ναι. Όχι, τώρα με Λιβαδιά στην Τούμπα. Αυτό είναι άστο. Είναι εκτός ποδοσφαίρου. Εδώ ο Αποστόλης έχει άδικο. Καλά κάνει και πανηγυρίζει ο Παναγιώτης. Γιατί ξέρει ότι το μάτς είναι άστο. Το ξέρει. Ναι, αλλιώς δεν θα ήταν. Δεν ξέρω τώρα πώς το ξέρει. Τα καρπούζια πες στο Χρήστανο να τα βγάλουν ίσα. Για τον Άρη δεν μίλησε καθόλου. Δηλαδή τι τα καρπούζια τα βγάζουν, λέει, να πω το Χρύσανθο ότι δεν μίλησε ο Χρύσανθος για τον Άρη. Ο Πόντιος από το Ηράκλεια, βάλε τα ακουστικά σου, λέει τα καρπούζια τα βγάλουν ίσα. Δεν είπε για τον Άρη, μπουκάλες, λέει, δεν μίλησε. Μπουκάλες τα καρπούζια. Πώς δεν είπε. Δεν είπε ότι κέρδισα 35 πόντους στην Κίμη. Η Κίμη, ναι, καλά, αυτό έχεις δίκιο. Εσύ παίρνεις πρωτάθλημα και ασχολείσαι με τον Άρη, Εσύ ασχολείσαι με τον ΠΑΟΚ, Πώς, εγώ δεν είπα, γιατί είπα τίποτα. Η πρώτη σου κουβέντα ήταν. Ναι. Τι ήταν, για το Βαθύλακο ήταν. Η πρώτη μου κουβέντα. Όχι, είπε για τα έργα στο Βαθύλακο πρέπει να γίνουν. Η πρώτη μου κουβέντα ήταν για το Βαθύλακο. Μετά το Βαθύλακο. Εντάξει, είπε ποντο Ηράκλεια, είπε για τον ΠΑΟΚ όταν ακροατής του είπε. Όχι, για τον ΠΑΟΚ είπα ότι πριν το μάτς είπα 1-1 και βγήκε 1-1. Το μαζεύω αυτό. Μπράβο σου. Το έπαιξε. Όχι, δεν παίζω ποτέ ΠΑΟΚ. Μόνο ήττες παίζω. Άρη, έπαιξε. Όχι. Μόνο νίκες παίζει. Μόνο νίκες παίζει. Καλός. Είσαι γίγα αγόρι μου, σε λατρεύω. Σε λατρεύω. Μαρίε. Ναι, αγόρι μου, ναι, Ποντίνο. Ξέρεις ποιος είμαι. Εκείνος που μίλησες με τη γυναίκα μου. Με τη γυναίκα σου, το ξέρω. Τι κάνει η γυναίκα σου, καλά είναι. Θα σου πω τι κάνει η γυναίκα μου. Τι. Εχθές το βράδυ κατατύχει κάτι και θα στέλνω με τον Αυτόπουλο. Α, και τη λέω, αυτός είναι ο κύριος ο Μάριος. Ναι, τι είπε, ωραίο παιδί, τι είπε. Ναι, είπε, έχουμε μια ηλικία γάτα εδώ, ούτε τη γάτα μου το χαλαλίζω, λέει. Καληνύχτα. Καληνύχτα, ρε. Δεν χαλαλίζω τη γάτα μου. Καληνύχτα. Έχουμε άλλη γραμμή. Άνετα μπορούμε να βγάλουμε δύο ακόμη, πολύ άνετα. Λοιπόν, μήνυμα του 042, Παναγιώτη. Αν δεν έρθει τη Δευτέρα ο Σαχλαμάς, παρένθεση, εκτός αν πάθει έμφραγμα ή ανακοπή ο Βρωμόγερος, κλείνει παρένθεση, δίνε του ΦΑΠΑ κάθε φορά που αναφέρεται άμεσα ή έμεσα στον ΠΑΟΚ. Θα πιαστεί το χέρι μου τότε, ρε φίλε. Όντως. Ο 974. Βέβαια. Πώς να μην χάσω χθες, ρε φίλε. Γιατί? Ήρθε μια μαυρόγατα σκοτσέζο στο γήπεδο, ρε φίλε. Σκοτσέζο. Σκάουτερ της Derby County και της Aberdeen. Άντε ρε. Ποιο να δει. Ονοματεπώνυμο δίνει όνομα. Κλαίω. Aberdeen και Derby County. Ας δώσει Derby County 20 εκατομμύρια για τον κουλούρι. Κάτσε. Για να δει προφανώς παίκτες στο τρομί του, έτσι. για να δει παίκτες στο τρομί του. Έλα ρε, Χρήστα, απάντησε. Ναι. Νέλη. Γουστάρο. Aberdeen, κλαίω. Καρά κλαίω. Και Derby County. Πώς το είπαμε το φανζίν. Καρά κλαίω. Άντε, τη United ήταν. Τη Dundee United ήταν εκείνο. Εγώ είναι Hood Strike. Ναι. Όταν η κατάρα χτυπάει. Φοφοφίλε. Τη Aberdeen νομίζω λέγεται. Aberdeen Real, τελικός 2-1 με βροχή, ε! Ναι. Το μάτς είναι για να λύγει κανονικά 3-0. Παράταση. Στο 90 λεπτό και πήγε παράταση. Τον πάτο που είχε η Real εκείνο το βράδυ, του έκανε κουτούσε. Είχε πολύ κόσμο η Real σε εκείνο το παιχνίδι. Είχε 121 Ισπανούς και 20.000 Σκοτσέζ. Τα λέσια αυτά που βγήκαν στο ποδόσφαιρο τώρα. Τελευταία δεκαετία. Aberdeen Real, 10.000 Σκοτσέζ, 15 και 120 Real Μαδρίτη. Πού είχε γίνει τελικό Σουηδία, κάπου εκεί. Με ασημή δοκάρια, ή Σουηδία ή Ολλανδία, νομίζω Γκέτεμπορκ. Μήπως μπερδεύεις με την Γκέντεμπορκ επειδή έχει παίξει και τελικούς εκεί και UEFA διπλούς. Αλλιώς είναι Ρότερνταμ. Ναι, δεν θυμάμαι τη χώρα. Το μάτς είναι για 3-0. Πάμε βροχή, πολύ βροχή. Ο Μαδάρα. Ναι. Ολόλευκα η Ρεάλ. Πες εν δεκάδα Μπερντίν, θυμάσαι. Α, το θυμάμαι. Πού να θυμάμαι. Γκολκίπερ ο Λέιτον. Ή κάνω Τζιμ Λέιτον. Ή κάνω λάθος. Πριν έρθει σε εμάς. Όχι, πρέπει να κάνω λάθος. Τον γκολκίπερ ξέχασα. Η Ρεάλ με Σαντιλιάν ακόμα. Κέντρο άμυνας. Γουίλι Μίλλερ, Άλεξ Μαγκλής. Στο Περάρες, κάτσε καλά. Αριστερό μπακ, αμάν κόλλησα. Για Μπερντίν. Γιατί κόλλησα με τα δεξιά, με αριστερό δεξιμπακ. Προπονητής. Κάποια στιγμή του. Φέργκισον. Φέργκισον, ρε φίλε. Εννοείται.
Τουλάχιστον ήταν στη Σκωτία και παίρνει τίτλους. Γιατί σου λέει αν πήγαινε στη United, η ΦΑΠΑ θα πέφτει σύνοφο. Κέντρο άμυνα. Δεν θυμάμαι. Ο Τζιμ Λέιτον, το βρήκα έτσι. Τζιμ Λέιτον. Η Ρεάλ είχε το Σαντιγιάννα τότε. Ήταν ακόμα. Πρέπει να ήταν. Μαρκ Μαγκή μπροστά, αριστερό εξτρέμ, Αμπερντίν. Πού πήγε μετά, Εθνική Σκωτία, Πεκταρά, Μαρκ Μαγκή. Μαγκή. Με μεγάλο πηγούνι. Δεν θυμάμαι. Αμβούργο. Ναι. Αμβούργο. Και το λατρεύανε οι Γερμανοί. Και πανό και τέτοια. Ναι. Πεκτούρα. Μαρκ Μαγκή, το θυμάσαι σίγουρα, να το δεις όταν το δεις. Θυμάσαι, ναι. Και Εθνική Σκωτία. Πώς είχε πάει το μάτς, δεν θυμάμαι καθόλου. Το μάτς. Ξέρω ότι δεν παράτασε. Το μάτς είναι για να είναι στο 70, 2 με 3-0 για Μπερντίν. Για Μπερντίν, βέβαια. Μπερντίν, ναι. Και ισοφαρίζει η Ρεάλ Μαδρίτη. Γκορντίγιο. Στο. Χουανίτο. Πέναλτι ο Χουανίτο. Τότε βέβαια. Περίμενε. Τότε βέβαια. Τη Αμπερντίν, ο Μαγκή. Για θες λίγα τη Αμπερντίν. Και το νικητήριο το βάζει στην παράταση. Ο Έρικ Μπλακ. Αυτό το ναι. Κάτσε, το δεύτερο, ο Σουίτ. Ο Σουίτ. Ναι. Έρικ Μπλακ το 1-0 και ο Σουίτ στο 112. Το 2-1. Με κάτι τρελά μπούτια, ναι. Μπράβο, Σουίτ. Πότε στο 112, πότε το βάζει. 127. 114. 114 ναι. Ναι. Ποιο παίζει κέντρο άμυνα σε Ρεάλ Μαδρίτη. Γερμανός. Γερμανός. Ναι. Ο... Αν πω ένα χαρακτηριστικό στο πρόσωπό του, θα το βρει αμέσως. Είχε πάει στο κέντρο, είχε πάει στο κέντρο, στο... σίγουρα. Λίμπερο, λίμπερο. Λίμπερο έπεσε. Ολλανδός σέντερμπακ. Ο Στήλικε. Ούλη Στήλικε, ναι. Ναι. Ολλανδός, όχι δεν θυμάμαι. Α, ούτε το θυμάμαι. Τζόνι Μέτχοντ. Σε ποια αγγλική έπαιζε για χρόνια. Νότιχαμ Φόρεστ. Τερματοφύλακας εκείνο Μέτχοντ ποιος ήταν, Με ποιον ήταν φίλος που έχει παίξει στην Ελλάδα πολύ καλή σεζόν Ηρακλή, ο Τζόνι Μέτχοντ. Με ποιον? Με τον Μπούρε. Με τον Μπούρε. Με τον Ρέμκο Μπούρε. Ναι. Και μου έλεγε ο Μπούρε, πες τι θες να σου φέρω, θα πάω στην Φόρεστ τριήμερο να δω το Μέτχοντ. Θα με φιλοξενήσει. Εμφανισάρι τότε γιατί δεν είχε τη διαφήμιση. Η ομάδα δεν είχε τη διαφήμιση στους τελικούς. Έτσι. Τότε που ήταν το Μπερναμπέ όμως βέβαια πραγματική έδρα, φίλε. Με ουλτρασούρ και τα λοιπά. Εντάξει. Φόβητρο. Φανέλα Εμπερντίν, θυμάσαι. Και εταιρεία. Όχι. Κλασική Αντίδας εποχής. Ναι. Κόκκινη Αντίδας. Ναι. Κατακόκκινη. 5-6 ριγούλες, πολύ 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 ψηλές άσπρες. Εγώ το Μίτσελ γούσταρα πολύ στη Ρεάλ, φίλε. Δεν σου έκανε. Ναι. Τι να μου κάνει. Το Μίτσελ. Τερματοφύλακας ποιος ήταν τότε, εσύ, Κιώση, στη Ρεάλ. Κασίγιας. Όχι, ρε. Λογικά. Α, Αγκουστίν. Το ξέρω, ρε παιδιά, πλάκα κάνω. Απλά επειδή ο Κασίγιας ήταν αιώνες, πλάκα κάνω. Αυτό έλειπε. Τι Κασίγιας να είναι. Τον Αγκουστίν δεν μπορούσε. Βαλντάνο, μετά πήγε. Μετά, ναι. Ουντραγκένι, ούτε το. Ούτε αυτός. Ο Ούγκο Σάντζες και αυτός μετά. Όλοι μετά. Σαντιγιάννα έπαιζε. Έπαιζε. Στα τελειώματα. Πάρα πολλά χρόνια, ε. 17 χρόνια, ε. Πω. Λοιπόν, Δημήτρης, Παοκάρα, Θωμάς, Πάοκ, Αναστάσιος για Πάοκ, Γεώργιος για Πάοκ. Παιδιά, σιγά σιγά την κάνουμε. Ήταν ωραίο αυτό το αφιερωματάκι. Γιατί πολλά παιδιά, η νέα γενιά το ακούει και λέει τι Αμπερντίν, Ρεάλ Μαδρίτης, κουτούς. Δεν υπάρχει Ρεάλ Μαδρίτης. Τους κάνουν οι Σκοτσέζοι κουτούς. Τεράστια ομάδα. Είναι η πενταετία που έχουν ομαδάρες η Αμπερντίν και η Dundee United. Η οποία πηγαίνει στο τελικό, ναι. Και κατασφάζονται στην Ευρώπη. Ναι. Κατασφάζονται, ειδικά η Dundee United. Την κατασφάζουν. Ειδικά τη μία χρονιά που είναι ο τελικός Liverpool-Roma, ο τελικός έπρεπε να είναι Liverpool-Dundee United. Ο οποίος επαναληπτικός στο Roma-Dundee United, πρώτο μάτς, επαναληπτικός δεν ήταν. Roma-Dundee United. Στα πόλα, τι θες να πεις. Ναι, μεσημέρι ήταν. Δεν ήξερα να γίνει μέχρι μεσημέρι με Τσουλού, πρωταθλητριών τέλος πάντων. Dundee United-Roma 2-0. Ναι. Το μάτς είναι για 4-0. Ναι. Τότε. Ναι. Τα μάτς τα όριζε η γηπεδούχος ομάδα. Ναι, αλλά σπανίως βλέπεις παιχνίδια μεσημέρι, απόγευμα, ρε φίλε. Παναγιώτη, το ζουμί ποιο είναι. Τα μάτς τα όριζε η γηπεδούχος ομάδα. Ναι. Και οι Ρωμαίοι. Αποφάσισαν. Σαν κουτοπώνει η Ιταλή. Χαμένε, κόμμαντο ούλτρα κούρβα σούντρε. Το βάλαν το μάτς 2 το μεσημέρι ώρα Ελλάδος. Πολύ καλά κάναμε. Εγώ έφυγα από το μαγαζί που δούλευα με ειδική άδεια 1,5 ώρα νωρίτερα για να το δω. Περιγραφή Μανώλης Μαυρομάτης. Ποιος παίζει διαιτητής. Δεν θυμάμαι. Μισελ Βοτρό. Α, Βοτρό. Φίλαδρο εξώφυλλο, αλήτη Βοτρό μετά το Παναθηναϊκό στο Τωρίνο. Με κόμι. Εννοείται. Αλήτη Βοτρό. Εννοείται. Κάντε την κλήρωση. Ναι. Κατασφάζει την Dundee United. Η διαιτησία είναι 90-10. Δεν υπάρχει αυτό. Ναι. Και έκανε δήλωση μετά από 10 χρόνια. Δεν θυμάσαι. Όχι. Ο Μισελ Βοτρό. Ναι. Τον ρώτησαν για το μάτς εκείνο. Ναι. Και λέει ρε παιδιά, όλοι στην Ευρώπη τα αρπάζουν. Θα τα διαβάσω στο φανζίν της. Εγώ γιατί όχι. Φίλοι, είναι 12 η ώρα που σταματήσει. 12 και ούτε ένα τηλεφώνημα. Το 1930. Καραπίτας Δημήτρης. Καραπίτας.
8-69. Έτσι και θα είμαστε όλοι την Κυριακή το βράδυ. Κάτσε να πούμε τα ονόματα. Και Τζέμος Χρήστος. Καραπίπας ή Καραπίτας. Καραπίτας Δημήτρης, 8-69. Και Τζέμος Χρήστος, ο 5-26. Γελάτε, κακομύριδες. Είναι οι ευλογημένοι, οι οποίοι θα λένε στα εγγόνια του μετά από 30 και 40 χρόνια ότι ήταν στην Τουμπάρα στη φιεστάρα του Σαββατοκύριακου. Πάω και εναντίον Λεβαδιακού. Θα επικοινωνήσει η γραμματεία μαζί σα για να σημερώσει πώς θα παραλάβετε εισιτήρια. Δεν άκουσα πώς θα δει τον άνθρωπο εσύ. Τάπα τώρα, Καραπίτας και Τζέμος. Νόμιζα έπεσε να ζει Καραπίπας. Άντε ρε χαμένε, κάνεις πλάκα με τον λόγο του ΠΑΟΚ. Τρέξει στο βόλι να πανηγυρίσει. Στο βόλι. Αντένα. Θα κέρδισε και στο βόλι. Και εκεί. Τι να παίξουμε. Στο βόλι με και με τον άνθρωπο. Θες να παίξουμε κουτσό. Θες να παίξουμε κουτσό. Κυνηγά τον Καραϊσκάκι. Ξέρω, ναι. Ξέρω, ναι, δεν πειράζει. Την Τετάρτη μεγάλο ματς. Την Τετάρτη μεγάλο ματς. Ηρακλής Τρίκαλα. Πολύ ωραίο μάτς χθες, Απόλλων Λάρισας Τρίκαλα. Πολύ ωραίο. Φόραξε και το σαράφι από τα Τρίκαλα. Και όπως μου είπε ο φίλος ο Λευτέρης ο Κροατής τώρα στο διάλειμμα, Λευτέρης, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην παραμυθιάζονται οι Ηρακλειδείς ότι τα Τρίκαλα είναι αδιάφορα. Mm. Τα Τρίκαλα προσπαθούν να σωθούν ένα και βαθμό, για να μην πάνε ένα βαθμό... στην πιο κάτω κατηγορία. Ναι. Τι, το όχι επειδή λένε δεν ξέρουν τι γίνεται. Εντάξει. Τα Τρίκαλα δεν είναι αδιάφορα τα Τρίκαλα. Είναι ματσάρα αυτό και ο Ηρακλής θέλει μόνο νίκη. Τόσο απλά. Θέλει μόνο μόνο νίκη. Ζωντανά από το Λίμπερο περιγραφή. Κόλλησε. Σταύρος Κόλκας. Σταύρος Ματζιούκης. Γιώργος Ματζιούκης. Sorry. Παιδιά, στα αλήθεια κόλλησε. Διάβασε και ένα μήνυμα Ολυμπιακού για να κλείσουμε την εκπομπή. Μήνυμα Ολυμπιακού, αυτό το σταμάτα. Ναι, ναι. Κάθε Ολυμπιακός. Μήνυμα από εδώ του Ολυμπιακού, φίλου του Παναγιώτη. Σταμάτα, μωρέ, μην θυμώνεις. Μου θέλεις και φιέστα στη Λάρισα. Μέχρι τελευταία στιγμή στον ύπνο θα με βλέπεις. Πέναλτι 89 για το Λεβαδιακό και μετά ο μεγάλος λαός του ΠΑΟΚ θα κάνει το καθήκον του. Από το στόμα σου και στου Θεού το αυτή. Από το στόμα σου και στου Θεού το αυτή. Σοφία Αρβανίτη. Στράτος Τζόρζο. Μαριόλα τη λένε την κοπέλα. Είμαι φίλος, πολύ φίλος με την κολλητή της. Η οποία είναι τρεις κλάσεις πιο όμορφη. Η οποία αντί για μία έχει κάπα στο επίπεδο. Και αν σου πω, το Καριόλα δεν είναι βρισιά. Τα παιδερικά τι λένε. Το Καριόλα ξέρεις τι είναι. Το Καριόλα ξέρεις τι είναι. Άνοιξε λεξικό. Παιδιά, το Καριόλα ξέρετε τι σημαίνει. Ανοίξτε λίγο λεξικό τη νέα ελληνική γλώσσα. Λοιπόν, αυτά, αδέρφια. Σας αφήνω να πάω στο Πιπερών να χτυπήσω καμιά δευτεριάτικη και σου πίτσα που είναι καιρό. Πιπερών Γεωργίου Παπανδρέου 25, σύγχρονο μαγειρίο που πραγματικά ζωγραφίζει. 2310-868-868 είναι εγκληματίας όποιος κινείται ανατολικά και δεν έχει δοκιμάσει. Πιπερών. Αντώνης Δημητριάδης, καλημέρες στους καλύτερους. Καλημερίζουμε Αντώνη, αύριο. The Master of Forest Δημητριάδης. Αύριο, Αντώνη, θα έχουμε έπαθλο ζευγάρι γυαλιά ηλίου από τα Opticon Express. Ένα τεράστιο ευχαριστώ στον Χρήστο Κιώση που πραγματικά σήμερα μας βοήθησε να κάνουμε ραδιόφωνο.